Γιατί όλοι εσείς είμαστε εμείς. Αγαπητοί συνάδελφοι, καλημέρα. Σήμερα είναι μια μεγάλη χαρά, γιατί έχουμε την πρώτη ημερίδα επιστημονική του εμείς. Σας καλωσορίζουμε και είναι εκπληκτικό το πόσες πολλές συμμετοχές υπάρχουν σήμερα. Έχουμε πάνω από 470 άτομα, 450 συναδέλφους, όλων των ειδικοτήτων, οι οποίοι παρακολουθούν αυτή τη διαδικασία. Είναι βέβαια δυσάρεστο που δεν μπορούμε να είμαστε διαζώσεις λόγω αυτής της πανδημίας, η οποία έχει αποδιοργανώσει σχεδόν όλα τα κράτη του κόσμου και ευχόμαστε σε όλους να μας δοθεί μια δυνατότητα την επόμενη φορά να είμαστε όλοι μαζί για να μπορέσουμε να ανταλλάξουμε απόψεις πάνω στα επιστημονικά θέματα τα οποία κάθε φορά συζητάμε. Ευχαριστώ πάρα πολύ ειλικρινά για τη διαδικτυακή σας συμμετοχή και τέλος θέλω να εκφράσω τις ευχαριστίες μου σε όλους τους φορείς οι οποίοι συμμετείχαν για να εξελιχθεί και να πετύχει αυτή η διοργάνωση. Θέλω να ευχαριστήσω την Αρίτη, τη MedTech, τη Millimed, την Novartis, τον κ. Παπαποστόλου, τη Pfizer, τη Rafarm, τη Roche, τη Siemens, τη Johnson, Amoena, Bayer, Bart, Genecor, η Asso, Ipsen και την Κάριο. Ευχαριστώ πάρα πολύ και τώρα θα δώσω το λόγο στον καθηγητή κ. Αντσακλή για να κάνει το δικό του χαιρετισμό και σχόλιο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλημέρα. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, καλημέρα. Σαν πρόεδρος του Επιστημονικού Συμβουλίου του ΙΑΣΟ, θα ήθελα να απευθύνω ένα χαιρετισμό και να συγχαρώ τον κύριο Ξεπαπαδάκη για την οργάνωση αυτή της διημερίδας, που τα θέματα της, αν δείτε στο πρόγραμμα, είναι πάρα πολύ σημαντικά και νομίζω ότι θα λύσουν πάρα πολλά θέματα και θα συζητηθούν πάρα πολλά θέματα τα οποία υπάρχουν σε σχέση με τον καρκίνο του μαστού και πιστεύω ότι αυτή η οργάνωση και η διημερίδα αυτή θα δώσει θα είναι ένα πολύ καλό παράδειγμα ώστε να συνεχιστούν να γίνονται τέτοιες προσπάθειες στο ΙΑΣΟ με διάφορες διημερίδες και με διάφορες ομιλίες οι οποίες γίνονται μέσα στο επιστημονικό πρόγραμμα. Ξανά θέλω να ευχαριστήσω όλους τους ομιλητές και ιδίως τον κύριο Ξεπαπαδάκη για την οργάνωση αυτού της διημερίδας και εύχομαι να έχει καλή επιτυχία και να ευοδοθούν όλα τα μηνύματα τα οποία θα περάσουν. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλημέρα σε όλους. Θα ήθελα να ευχαριστήσω από τη θέση μου τον Γρηγόρη Ξεπαπαδάκη, όλη την Οργανωτική Επιτροπή και την εμείς για αυτό το συνέδριο που γίνεται διαδικτυακά και μπορεί να, με βάση και το πρόγραμμα που γνωρίζουμε αυτή τη στιγμή, να δείξει πολλές πληροφορίες και σημαντικά πράγματα πάνω στον καρκίνο του μαστού που όλοι εμπλεκόμαστε.
Το πρώτο στρογγυλό τραπέζι έχει θέμα την διάγνωση του καρκίνου του μαστού και πόσο η διαγνωστική προσέγγιση από τους απεικονιστές μαστού επηρεάζει τις θεραπευτικές αποφάσεις, επηρεάζει τις αποφάσεις που παίρνουν. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Όπως γνωρίζετε, η διάγνωση του καρκίνου του μαστού είναι ίσως από τα πιο δύσκολα κομμάτια μιας διαγνωστικής προσέγγισης. Δεν είναι εύκολο πράγμα. Υπάρχουν πολλές τεχνικές που χρησιμοποιούμε. Ορισμένες από τις προσεγγίσεις διαγνωστικά θα μας παρουσιάσουν οι συνάδελφοι που είναι στο στρογγυλό τραπέζι σήμερα και όλοι με την εμπειρία τους θα μας δείξουν αυτή την σημαντική επίδραση που έχει η διαγνωστική τους προσέγγιση στις θεραπευτικές αποφάσεις. Θα δώσω το λόγο στον Νίκο τον Δημητρόπουλο, ο οποίος θα μας παρουσιάσει τον πρώτο ομιλητή. Από μένα, προς το παρόν, καλή συνέχεια και επιτυχία στο συνέδριο που μετέχουμε όλοι. Για να βάλουμε καλημέρα και από μένα, ευχαριστώ τον κύριο Ξεπαπαδάκη, την Οργανωτική Επιτροπή, τον κύριο Σταματίου από τη μεριά του ΙΑΣΟ, τον κύριο Ατζακλή που είναι ο πρόεδρος της Επιστημονικής Επιτροπής. Νομίζω και εγώ ότι θα είναι ένα πολύ επιτυχημένο συνέδριο. Επειδή άκουσα ότι οι γιατροί που παρακολουθούν το συνέδριο είναι πάρα πολλοί και μέσα σε αυτούς θα υπάρχουν και πολλοί νέοι, θα ήθελα να πιάσουμε λιγάκι το πράγμα από την αρχή. Να θυμίσουμε ότι ο καρκίνος του μαστού είναι ο πρώτος σε συχνότητα καρκίνος της γυναίκας, ο δεύτερος σε θνησιμότητα, ότι η πρωτογενής πρόληψη δεν υπάρχει, ότι ο μόνος τρόπος να αναχαιτήσουμε τη θνησιμότητα είναι η πρώιμη διάγνωση. Η πρώιμη διάγνωση πετυχαίνεται με τις απεικονίσεις, με τον προληπτικό έλεγχο μέσω απεικονίσεων, όπου θα βρούμε τους όγκους μικρούς και θα τους αντιμετωπίσουμε μικρούς, πριν γίνουν κλινικά ψηλαφιτοί. Και παρόλο που στην Ελλάδα οργανωμένο screening δεν υπάρχει, λειτουργεί αρκετά καλά το screening μέσω της αυτόβουλης προσέλευσης της γυναίκας για εξετάσεις ή μέσω της σύστασης του γιατρού. Μέσω της διαδικασίας των απεικονίσεων καθοδηγούμε τις βιοψίες, οι οποίες στην ουσία τεκμηριώνουν και τη διάγνωση. Ο κύριος Μαλακάσης είναι ο πρώτος ομιλητής, είναι ακτινολόγος μαστού, είναι ο διευθυντής του τμήματος του Κέντρου Μαστού της Ευρωκλινικής Αθηνών και θα μιλήσει για τις καθοδηγούμενες με υπερηχογράφημα βιοψίες και τις καθοδηγούμενες με μαστογραφία στερεοτακτικές βιοψίες. Ο κύριος Μαλακάσης. Ναι. Φαίνομαι τώρα κανονικά. Ωραία. Λοιπόν, καλημέρα και από μένα. Θα ήθελα να πω ευχαριστώ στον κύριο Ξεπαπαδάκη για την πρόσκληση, όπως επίσης και στο εμείς, που είμαι και μέλος του και ελπίζω σύντομα να κάνουμε ξανά δράσεις, Γρηγόρη, και να δούμε ανθρώπους σε απομακρυσμένες περιοχές και να βοηθήσουμε κόσμο. Θα ξεκινήσω την ομιλία μου, θα κάνω το share screen τώρα. Μισό λεπτάκι, θα τη βάλουμε την αρχή. Ωραία. Λοιπόν. Τώρα φαίνεται κανονικά, έτσι. Ωραία. Ναι. Θα σας μιλήσω λοιπόν για τη βιοψία του μαστού με υπερηχογραφική προσέγγιση, στερεοτακτική μαστογραφική προσέγγιση, αλλά και την τομοσυθετική προσέγγιση που είναι κάτι πιο σύγχρονο το οποίο υπάρχει σήμερα και απλά το πρόσθεσα εγώ γιατί χρειάζεται να το προσθέσουμε στις πράξεις που κάνουμε. Τι αναζητούμε σε μια εξέταση μαστού? Βασικά γίνεται μια μαστογραφία προληπτικού ελέγχου ή ένα υπερηχογράφημα και πάντα λέμε υπάρχει κάτι ύποπτο. Αν υπάρχει τώρα, η μαστογραφία μεταπίπτει σε διαγνωστική μαστογραφία και το υπερηχογράφημά μας. Λέμε, είναι πραγματικό αυτό? Τι είναι ακριβώς? Αυτό, για να το λύσουμε το τι είναι ακριβώς, ακολουθεί η βιοψία. Αυτό έχει σημασία. Δηλαδή, στην αρχική διάγνωση που θα κάνουμε στη μαστογραφία, θα πρέπει να κάνουμε μια επιβεβαίωση του ευρήματος με βιοψία μαστού. Εάν το εύρημα μας αποδειχθεί κακοήθεια, με την τοποθέτηση του κλίπ που έχουμε κάνει, πρέπει να ακολουθήσει, μπορεί να ακολουθήσει χημειοθεραπεία ή χειρουργείο με τοποθέτηση στο κλίπ σύρματος. Τώρα, η βιοψία με αριθμούς στην Αμερική, ας δούμε, από 33,1 εκατομμύρια προληπτικές μαστογραφίες ετησίως, ένα 10% έχουν έβριμα. Μετά από το συμπληρωματικό έλεγχο, την επανάκτηση, δηλαδή, 33% από αυτό το ποσοστό θα υποβληθεί σε βιοψία. Ετησίως, λοιπόν, στην Αμερική γίνονται 1,9 εκατομμύρια βιοψίες.
Εξ αυτών, μόνο το 20% είναι θετικές για κακοήθεια. Πράγμα που σημαίνει ότι δεν χρειάζεται να χειρουργηθούν όλες αυτές οι γυναίκες. Και αυτό είναι το ζητούμενο άλλωστε με τη βιοψία. Η βιοψία τι ζητάμε? Να δούμε μια απόδειξη. Είναι καλοήθεια ένα έβριμα με ταυτότητα όμως καλοήθεια. Δηλαδή να μας λέει ότι αυτό είναι ένα λίπομα, είναι αδένομα, μια καλοήθεια, εν πάση περιπτώσει, ταυτότητα να υπάρχει, ή κακοήθεια και τι τύπος κακοήθειας είναι. Και βέβαια να πάρουμε την ανοσοστοχημία, γιατί μπορεί να χρειαστεί και πιθανή προεχητική χημειοθεραπεία και να ξέρουμε και τα χαρακτηριστικά του όγκου. Εδώ βλέπουμε την ανοσοστοχημία, δηλαδή τους υποδοχείς, τους ιστρογονικούς, τους προγεστερονικούς που παίρνουμε, το HER2, το SERB2, το Ki67. Όλα αυτά χρειάζονται και είναι πάρα πολύ χρήσιμα για να προγραμματίσουμε το τι ακριβώς θα κάνουμε με την ασθενή. Τώρα, μας ενδιαφέρει να ταιριάζει η απεικόνηση με τα ευρήματα της βιοψίας. Δηλαδή, αν στην απεικόνηση έχουμε ένα έβριμα το οποίο είναι ύποπτο και το έβριμα της βιοψίας μας το δίνει ύποπτο ή όχι. Δηλαδή, στη συμφωνία της απεικόνησης με τα ευρήματα βιοψίας, αν το έβριμα είναι καλόηθες, τότε κάνουμε επανέλεγχο στους 6 μήνες. Εάν τώρα έχουμε ατυπίες, άτυπη επιθυλική υπεραπλασία, LCIS, τότε προτείνουμε συνήθως αφαίρεση. Στην κακοήθεια δεν το συζητούμε, προτείνουμε την αφαίρεση. Αν υπάρχει ασυμφωνία, δηλαδή δεν έχουμε ταυτότητα από τη βιοψία και το έβριμα μας στην απεικόνηση είναι ύποπτο, θεωρούμε την βιοψία ανεπαρκή. Και τότε χρειάζεται νέα προσπάθεια βιοψίας ή αφαίρεση χειρουργικά. Ποιοι παράγοντες καθορίζουν την επιλογή τεχνικής και συστήματος βιοψίας? Ο τύπος ύποπτης βλάβης. Δηλαδή, αν το έβριμα μας είναι ογκίδιο, αν είναι μικροαποτανώσεις ή αν είναι διαταραχή της αρχιτεκτονικής. Η θέση, πού βρίσκεται το έβριμα. Υπάρχουν θέσεις που είναι πολύ δύσκολο να γίνει βιοψία στερεοτακτικά, όπως υπάρχουν και θέσεις οι οποίες είναι δύσκολο να τις προσεγγίσουμε ακόμα και με διαδερμική βιοψία. Έχει σημασία το μέγεθος, η διαθεσιμότητα του μηχανήματος βιοψίας, δηλαδή έχουμε τραπέζι βιοψίας στον χώρο μας ή όχι, η εμπειρία του χρήστη που πρέπει να ξέρει να δουλέψει όλα αυτά τα πράγματα και το κόστος. Άλλο να χρησιμοποιήσουμε μια βελόνα διαδερμικής βιοψίας, άλλο να χρησιμοποιήσουμε μια βελόνα αναρρόφησης που είναι πανάκριβη. Ποιοι παράγοντες τώρα επίσης καθορίζουν την επιλογή τεχνικής συστήματος και βιοψίας? Συνεχίζουμε δηλαδή. Αν είναι ογκίδιο και η βλάβη είναι ορατή περιχογραφικά, τότε κάνουμε διαδερμική βιοψία. Αν είναι μικροαποτανώσεις ή διαταραχή αρχιτεκτονικής, τότε πάμε στερεοτακτικά ή τομοσυνθετικά, θα το δούμε αργότερα. Πάντα πρέπει να επανεξετάζουμε την αρχική μαστογραφία και το περιχογράφημα, να διαβάζουμε τις ονοματεύσεις που έχουμε στα χέρια μας, γιατί αυτό μας βοηθά να διαλέξουμε τον τύπο της βιοψίας και την προσέγγιση του ευρήματος. Σε επιλογές βιοψίας τώρα ξεκινάμε με τη διαδερμική βιοψία που είναι περιχογραφική. Τα ογκίδια, τα οποία είναι κατηγορίας 4-5 κατά Μπάιρατς, δηλαδή ύποπτα ευρήματα, δηλαδή έχουν αύξηση όριων, είναι πολυλοβωτά, έχουν ασαφή όρια. Εδώ τα αποτελέσματα μας είναι πολύ καλύτερα βέβαια από FNA, από παρακέντηση, και εδώ διαφοροποιούμε με τη διαδερμική βιοψία το διθυτικό από το μη διθυτικό καρκίνο. Στη στερεοταξία χρησιμοποιούμε συστήματα αναρρόφησης, όπως το μάμοτο, το σένο αρίξ, το σούρος, και γίνεται μαστογραφικά. Και είναι βασική μέθοδος ελέγχου μικροαποτανώσεων ή διαταραχών αρχιτεκτονικής. Ποιος είναι ο εξοπλισμός και τεχνική στη διαδερμική βιοψία που χρησιμοποιούμε στα ογκίδια? Αυτόματο ή μη αυτόματο πιστόλι βιοψίας. Καλύτερα με αυτόματο, λιγότερος πόνος. Χρησιμοποιούμε πάντα σε όλες τις περιπτώσεις, σε όλες τις βιοψίες, χρησιμοποιούμε ξυλοκαΐνη στο δέρμα και στο κανάλι μέχρι τη βλάβη, αλλά και κάτω από το έβριμα, και θα σας δείξω μετά γιατί. Και χρησιμοποιούμε νηστέρι για να κάνουμε μικρή τομή στο δέρμα. Με αποστήρωση βέβαια, τοποθετούμε τη βελόνα στη θέση λήψης, προειδοποιούμε την ασθενή για να μην τρομάξει από το θόρυβο που θα κάνει το πιστόλι και παίρνουμε 4-6 στοτεμάχια. Αυτή είναι η κλασική εικόνα που πάμε στα όρια του ευρήματος, αυτού του πολυβοτού ευρήματος, πυροβολούμε και παίρνουμε κομμάτια από το κέντρο. Πέρα πράγμα τουλάχιστον 4 με 5 κομμάτια. Ποια είναι η ιδανική βελόνα? Αυτή που έχει εύκολη προσέγγιση στους πυκνούς μαστούς, να έχει χωνακλαστικό τύπο να φαίνεται καλά στη διάρκεια της πορείας και την τοποθέτησή της στα όρια της βλάβης, να είναι ικανού εύρους, δηλαδή τουλάχιστον 14 ή 16G, για λήψη μεγέθους 14-16G, για να πάρουμε ένα καλό κομμάτι και να παίρνουμε καλά κομμάτια και να έχουμε λιγότερες διόδους, να μην χρειάζεται να μπούμε πολλές φορές. Εδώ είναι αυτό που σας έλεγα, ότι πρέπει να βάλουμε και ξυλοκαΐνη κάτω από τη βλάβη. Βλέπουμε λοιπόν μια μικρή ασαφή βλάβη, όπου εδώ βλέπετε από κάτω έχει τοποθετηθεί ξυλοκαΐνη και έχει σηκώσει τη βλάβη του θραϊκό τείχομα, έτσι ώστε να μην κινδυνεύει το θραϊκό τείχομα από τη βιοψία την οποία θα πραγματοποιήσουμε.
Την ίδια διαδικασία μπορούμε να την κάνουμε και με μέθοδο αναρρόφησης. Δηλαδή, μπορούμε να κάνουμε με σύστημα αναρρόφησης βιοψία διαδερμική, με υπερηχογράφημα. Το όλο πρόβλημα βέβαια εδώ είναι το κόστος. Έτσι. Βέβαια, η αναρροφητική βελόνα τοποθετείται μόνο μια φορά μέσα στο μαστό. Αφαιρεί περισσότερο ιστό, πολύ πιο γρήγορη εξέταση και μπορεί να βγάλει και όλη τη βλάβη και να τοποθετήσει ένα κλιπ στη θέση της. Εδώ σας δείχνω απλά ενδεικτικά ότι μπορούμε να αφαιρέσουμε τελείως μια βλάβη και πότε μπορούμε να το κάνουμε αυτό, όταν έχουμε μια διάγνωση είτε από προηγούμενη διαδερμική βιοψία είτε από FNA ότι αυτή είναι καλοήθεια, σε θυλώματα που δεν έχουν ατυπία, σε διαταραχές αρχιτεκτονικής, ακτινοτές ουλές, συναδενόματα χωρίς ατυπία, γενικά σε παραστρία μορφώματα, όταν το θέλει ασθενής να μην έχει αυτό το έβρημα, το καλόηθες, ή σε μια προσπάθεια εξωματικής γονιμοποίησης ή λήψη ορμονών από τη γυναίκα, ή όταν υπάρχει μια αύξηση μεγέθους, τότε μπορούμε να αφαιρέσουμε και τελείως τη βλάβη. Τώρα ας πάμε στη στεροτακτική βιοψία, κυρίως στις μικροαποτανώσεις λοιπόν. Σε ποιες μικροαποτανώσεις? Αυτές που δεν είναι υπαρκτές σε παλαιότερη μαστογραφία και είναι πάνω από 5 στο εκατοστό. Αυτές που αυξάνουν σε αριθμό συγκριτικά με παλαιότερη εξέταση και σε αυτές που είναι σειραίωσες ή ποικιλόμορφες. Εδώ βλέπουμε λοιπόν αυτές τις μικροαποτανώσεις, ελπίζω να φαίνονται καλά, οι οποίες είναι εμφανιζόμενες και οι οποίες χρειάζονται βιοψία. Σε αυτό εδώ βλέπουμε το 14 αυτές τις αποτανώσεις, οι οποίες σαφώς έχουν αυξηθεί, άρα θέλουν και αυτές βιοψία το 2015 μετά από ένα χρόνο. Και εδώ που είναι ποικιλόμορφες και σειραίωσες, μια τυπική απεικόνηση η οποία χρήζει βιοψίας. Τώρα, αν οι μικροαποτανώσεις αποδειχθεί ότι βρίσκονται σε μόρφωμα, τότε μπορούμε να κάνουμε διαδρομική βιοψία. Δεν χρειάζεται να κάνουμε στεροτακτική. Αν είναι μόνο μικροαποτανώσεις, είμαστε υποχρεωμένοι στεροτακτικά. Και βέβαια πάντα υπάρχει επιλογή ασθενούς και ιατρού, του ιατρού που την εξετάζει, να κάνει χειρουργείο, ή αν είναι πολύ δύσκολη θέση των ευρημάτων και δεν μπορούμε να κάνουμε βιοψία, να προχωρήσουν κατευθείαν σε χειρουργείο. Εδώ σας δείξω ένα παράδειγμα, εδώ σε αυτό το περιστατικό, το οποίο έχει αυτές τις μικροαποτανώσεις, οι οποίες θέλαν βιοψία, αλλά στην τομοσύνθεση ήταν ξεκάθαρο ότι υπήρχε εδώ διαταραχή αρχιτεκτονικής με ακτινοτές προσεκβολές, όπου, συγγνώμη, το πήγα λίγο γρήγορα, αλλά το ξαναδούμε, έτσι. Και εδώ σε αυτήν την περίπτωση προχωρήσαμε σε περιχογράφημα, όπου φάνηκε ότι υπάρχει βλάβη με μικροαποτανώσεις κεντρικά και ήταν πολύ εύκολο εδώ να γίνει διαδερμική βιοψία, δεν χρειαζόταν να πάει κάποιος στη στεροτακτική βιοψία των αποτανώσεων. Τώρα, η στεροτακτική βιοψία με αναρρόφησης μπαίνει μόνο μια φορά η βελόνα, παίρνει 7-8 κομμάτια, μόνο τοπική αναισθησία, κοστίζει λιγότερο από τη χειρουργική βιοψία, δεν θέλει ράματα, 30 λεπτά περίπου. Αποδεδειγμένα αφαιρούμε τις βλάβες, γιατί έχουμε ακτινολογική μελέτη του δείγματος που αφαιρούμε και έχει μια ευαισθησία στις μικροαποτανώσεις, ένα καρκίνος ή όχι, ένα 94%. Εντάξει, το χειρουργική βιοψία σαφώς αφαιρεί όλη τη βλάβη συγκυόρια. Θέλει συνήθως γενική νάρκωση, είναι χειρουργική πράξη, είναι πιο ακριβή, απαιτεί ράματα και διαρκεί τουλάχιστον μία ώρα. Εδώ βλέπουμε συστήματα βιοψίας με αναρρόφηση. Εντάξει. Και πάντα αφήνουμε ένα κλιπ μετά τη στεροτακτική βιοψία, το οποίο θα μας βοηθήσει, θα βοηθήσει εμάς να τοποθετήσουμε έναν οδηγό σε περίπτωση που εκεί η περιοχή δείχνει κακοήθεια, για να αφαιρεθεί, να αφαιρεθούν όλες οι μικροαποτανώσεις και να υπάρχουν υγιή όρια. Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε τραπέζι σε περινή θέση, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε σε πλάγια θέση, μπορούμε σε καθιστή θέση. Οπότε γενικώς δεν μπορούμε να κάνουμε βιοψία στεροτακτικά μικροαποτανώσεων. Όταν βρίσκονται κοντά στο θωρακικό τείχομα, όταν είναι πίσω από τη φυλή, πολύ κοντά δηλαδή στη φυλή, όταν είναι κοντά στο δέρμα ή όταν είναι κοντά στη μασχάλη. Εκεί δεν μπορούμε να τοποθετήσουμε εύκολα στην οπή που χρειάζεται να μπει ο μαστός για να δουλέψουμε και να στοχεύσουμε. Επίσης, πολλές φορές σε παχύ σαρκάτωμα, έτσι, είναι δύσκολο να το τοποθετήσουμε και να τα βάλουμε και εκεί να βάλουμε το στήθος στη θέση ή τα μηχανήματα δεν αντέχουν το βάρος. Γενικά να ξέρετε ότι χρειαζόμαστε περίπου 2 εκατοστά να είναι η βλάβη από το δέρμα και θα δούμε παραδείγματα. Εδώ σε αυτό το παράδειγμα, εδώ είναι αδύνατο να γίνει, είναι στα όρια με το θωρακικό τείχομα. Είναι πάρα πολύ δύσκολο αυτό το σημείο να μπει στην οπή για να μπορέσουμε να στοχεύσουμε με το μαστογράφο στεροτακτικά. Ένα άλλο παράδειγμα είναι εδώ που βλέπουμε ακριβώς πίσω από τη φυλή,
Εδώ, εάν βάλουμε βελόνα βιοψίας με αναρρόφηση, μπορεί να κάνουμε τρώσεις της θηλής, θα το αποφύγουμε. Άλλο παράδειγμα, εδώ ακριβώς είναι ακριβώς κάτω από το δέρμα οι αποτανώσεις. Δεν έχουμε εδώ τα 2 εκατοστά αυτά που χρειάζονται για να μπορέσουμε να κάνουμε αναρρόφηση. Το πιο πιθανό είναι ότι θα κάνουμε βλάβη στο δέρμα. Και σε αυτό το παράδειγμα δείχνω 2 ομάδες μικροαποτανώσεων. Οι μεν μπροστά μπορεί να γίνουν βιοψία, οι μεν πίσω που είναι δίπλα στη μασχάλη είναι αδύνατο να γίνουν βιοψία. Δεν μπορεί να μπει αυτή η περιοχή στο μηχάνημα στερεοτακτικής βιοψίας. Ας δούμε 3 παραδείγματα στερεοτακτικής βιοψίας με τα αποτελέσματά τους. Εδώ βλέπουμε μικροαποτανώσεις ύποπτες σε αυτό το σημείο. Βλέπουμε ότι μετά τη βιοψία αφαιρέθηκε και τοποθετήθηκε το κλιπ. Δεν υπάρχουν αποτανώσεις, υπάρχει μόνο το κλιπ. Εδώ βλέπουμε την απόδειξη ότι τις έχουμε αφαιρέσει. Και εδώ βλέπουμε ότι ήταν μια αιστεία εν situ προγενούς καρκινώματος, μείζωνος διαμέτρου 6 χιλιοστών, ενδιάμεσης πυρηνικής κακοήθειας. Οπότε αυτή η γυναίκα χρειαζόταν να χειρουργηθεί. Ένα άλλο παράδειγμα, μπορούμε να δούμε εδώ. Βλέπουμε αυτές τις ποικιλόμορφες αποτανώσεις. Η γυναίκα έκανε βιοψία. Βλέπουμε ότι εδώ στην περιοχή υπάρχει το κλιπ και δεν υπάρχουν αποτανώσεις. Βλέπουμε τις αποτανώσεις, το αποτέλεσμα της βιοψίας. Αποδεδειγμένα έχουν αφαιρεθεί και ήταν ένα φύλλωμα του μαστού το οποίο δεν είχε στοιχεία κακοήθειας, άρα δεν χρειαζόταν χειρουργείο. Ένα άλλο παράδειγμα, τρίτο και τελευταίο που θα σας δείξω, είναι εδώ πάλι ποικιλόμορφες αποτανώσεις. Βλέπουμε τη βιοψία και το κλιπ που έχουν αφαιρεθεί. Βλέπουμε την απόδειξη, το αποτέλεσμα και ήταν μικρά αναδενώματα και στοιχεία κακοήθειας δεν παρατηρήθηκαν. Βλέπετε λοιπόν σε 3 περιστατικά, εντάξει, εδώ είναι μέσα σε 1 μήνα έχουν γίνει αυτά. Τα 2 δεν πήγαν η χειρουργία, το 1 πήγε. Τώρα, βιοψία ευρημάτων μόνο στην τομοσύνθεση. Γιατί χρειάζεται? Η τομοσυνθετική βιοψία είναι αναγκαία σε βλάβες Μπάρατς 4-5, οι οποίες φαίνονται μόνο στην τομοσύνθεση. 99% από αυτές είναι διαταραχές αρχιτεκτονικής. Σπάνια είναι ασύμμετρες σκιάσεις, μη υπαρκτές σε παλαιότερες εξετάσεις, χωρίς περιχογραφική ή απεικόνιση στο μαγνήτη. Η διαταραχή αρχιτεκτονικής από το SCR στο σύστημα Μπάρας περιγράφει ως απεικόνιση όπου η φυσιολογική αρχιτεκτονική του μαστού αλλοιώνεται από αόρατη μάζα. Αυτό περιλαμβάνει εκπνοτές προσεκβολές από ένα σημείο και εστιακή έλξη ή διαταραχή του μαζικού αδένα. Είναι η τρίτη μαστογραφική εκδήλωση του μη ψηλαφιτού καρκίνου μετά τις μικροαποτανώσεις και τα μικρά σαφή ογκύρια και η πιο συχνή αδιάγνωστη παθολογία στη μαστογραφία που μας δίνει μια ψευδώς αρνητική εξέταση. Εδώ βλέπουμε τα αίτια της διαταραχής αρχιτεκτονικής. Τα πρωτοπαθή μας ενδιαφέρουν διφυτικός καρκίνος, μη διφυτικός καρκίνος, ακτινοτή ουλή, λιπόδης νέκρωση, κλινική αδένωση. Τώρα, βέβαια, αυτά μπορεί να έχουν γίνει και από μια δευτεροπαθή αίτια από μεταχειρητική ουλή, τραύμα ή φλεγμονή. Τώρα, αυτός είναι ο αλγόριθμος πώς αντιμετωπίζουμε μια διαταραχή αρχιτεκτονικής με βιοψία. Εάν η διαταραχή αρχιτεκτονικής φαίνεται μαστογραφικά, έστω και αν είναι μόνο στην τομοσύνθεση, κάνουμε μετά ένα υπερηχογράφημα. Αν απεικονίζεται η διαταραχή αρχιτεκτονικής στο υπερηχογράφημα, τότε κάνουμε διαδρομική βιοψία. Αν δεν φαίνεται, κάνουμε μαγνητική τομογραφία. Αν δεν φαίνεται στη μαγνητική και υποτεθεί ότι μπορούμε να την αναγνωρίσουμε σε μια ψηφιακή μαστογραφία, προτιμούμε να κάνουμε μια στερεοτακτική βιοψία στην περιοχή. Εάν τώρα απεικονίζεται στη μαγνητική τομογραφία, τότε μπορούμε να κάνουμε βιοψία υπό μαγνήτη. Αν δεν φαίνεται, είπαμε ότι και μπορούμε να τη δούμε στην ψηφιακή μαστογραφία, πάμε στη στερεοτακτική βιοψία. Από τη στιγμή που δεν έχουμε περιχογραφική απεικόνιση πάντα. Τώρα, εάν δεν απεικονίζεται η διαταραχή αρχιτεκτονικής ούτε περιχογραφικά ούτε στο μαγνήτη και δεν μπορούμε να κάνουμε στερεοτακτική βιοψία γιατί δεν το αναγνωρίζουμε σωστά και στις 2 λήψεις της ψηφιακής μαστογραφίας, τότε κάνουμε τοποθέτηση οδηγού για χειρουργική βιοψία κατά προσέγγιση ή επαναλαμβάνουμε την τομοσύνθεση σε σύντομο χρονικό διάστημα. Αυτό όμως δεν ισχύει τώρα πια. Με τα συστήματα της στερεοτακτικής τομοσυνθετικής προσέγγισης για βιοψία μπορούμε να το κάνουμε. Αυτά είναι τα συστήματα. Είναι συστήματα που μπορεί να είναι σε καθιστή θέση ή σε πρινή θέση
και το σημαντικό είναι ότι αναγνωρίζεται η βλάβη στην τομή ακριβώς που βρίσκεται και μπορούμε να κατευθύνουμε εκεί τη βελόνα μας με την τομοσύνθεση ακριβώς στην τομή εκείνη και να κάνουμε τη βιοψία. Οι τομοσίες γενικώς ανιχνεύει περισσότερες βλάβες που χρήζουν βιοψία. Δεδομένου ότι πολλές από αυτές φαίνονται μόνο τομοσθετικά, είναι αναγκαίο να υπάρχει σύστημα βιοψίας με τομοσύνθεση. Η τομοσθετικά κατευθυνόμενη βιοψία είναι πιο ακριβής, είναι πολύ γρήγορη και πολύ πιο φιλική σε σχέση με την κλασική στεροταχική βιοψία. Αυτά είχα να σας πω για τις βιοψίες. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστούμε τον κύριο Μαλακάση. Τις ερωτήσεις τις κάνουμε στον κάθε ένα μετά την ομιλία ή στο τέλος όλοι μαζί, τι λέει και ο συμπρόεδρος, ο κύριος Βασάρου. Νομίζω να τελειώσουμε λίγο τις παρουσιάσεις. Ναι. Και να μαζέψουν τις ερωτήσεις τους. Ωραία. Η κυρία Πούλου δεν βλέπω να είναι εδώ, έτσι, για να... Εγώ τη βλέπω. Ναι, εδώ είμαι. Ωραία. Τότε παραδίδω στην κυρία Πούλου. Καλημέρα, Λουκία. Καλημέρα, Λουκία. Καλημέρα σας. Να το δω αυτό. Είναι ο κύριος Αγγελόπουλος και θα μας μιλήσει για τα συνήθη σφάλματα Μπάιρατς. Καλημέρα και από μένα. Ας μας πεις λίγο και για τον κύριο Αγγελόπουλο, που δουλεύει για τους άλλους που ακούν, όχι για μας που βλέπουν. Ναι. Ο κύριος Αγγελόπουλος είναι ακτινοδιαγνώστης ο διευθυντής του Κέντρου Απεικόνησης Μαστού στο νοσοκομείο Λιτό. Καλημέρα και από μένα. Ακούγομαι? Σ' ακούμε, ναι. Δεν μ' ακούτε. Σ' ακούμε. Μ' ακούτε? Ακούμε όλοι μια χαρά. Καλημέρα και από μένα. Θέλω να ευχαριστήσω και εγώ τον κύριο Ξεπαπαδάκη για την Οργανωτική Επιτροπή για την πρόσκληση. Θα μιλήσω για τα συνήθη σφάλματα κατά Μπάιρατς, το οποίο είναι ένα ζήτημα το οποίο προκύπτει αρκετές φορές που υπάρχει μια συμφωνία μεταξύ ημών των γιατρών. Είναι ένα πρόβλημα, λοιπόν, υπάρχει λόγω της ελλειπούς περιγραφής των ευρημάτων, είναι δυνατόν να προκληθεί μια σύγχυση γενικώς σχετικά με τις απαραίτητες ενέργειες, είτε είναι απεικονιστικές είτε κλινικές, που θα πρέπει να ακολουθηθούν. Η πολυπλοκότητα, λοιπόν, της ορολογίας που χρησιμοποιείται στις ονοματεύσεις μαστογραφιών, υπερήχων και μαγνήτη οδηγεί σε μια Έγινε. Εντάξει, ευχαριστώ. Έλεγα, λοιπόν, ότι υπάρχει η πολυπλοκότητα που υπάρχει στις γνωματεύσεις των μαστογραφιών, υπερήχων και μαγνήτη οδηγεί σε μια δυσκολία επικοινωνίας μεταξύ των ακτινολόγων και των κλινικών γιατρών και αυτό προκαλεί σύγχυση σχετικά με τις περαιτέρω ενέργειες που πρέπει να ακολουθηθούν. Είτε είναι αυτές κλινικές, είτε είναι απεικονιστικές. Δημιουργήθηκε, λοιπόν, ένας ενιαίος τρόπος γνωμάτευσης, χρησιμοποιώντας μια κοινή ορολογία, ένας ενιαίος τρόπος αξιολόγησης και κατηγοριοποίησης των ευρημάτων και μια αυτομάτως
προκύπτουσα σύσταση όποιας περαιτέρω οδηγίας χρειάζεται και απαιτείται αναλόγως κατηγοριοποίησης αυτών των ευρημάτων. Αυτό είναι λοιπόν το BIRADS Lexicon, που σημαίνει Breast Imaging Reporting and Data System, όπου έχει ουσιαστικά 6 κατηγορίες. Είναι η 0, η 1, η 2, η 3, η 4, η 5 και η 6. Την 0 την χρησιμοποιούμε όταν έχουμε έναν ανεπαρκή χαρακτηρισμό των ευρημάτων. Η 1 αφορά όταν έχουμε μια τελείως αρνητική εξέταση. Η 2 αφορά όταν έχουμε τυπικά καλοήθεια ευρήματα. Η 3 όταν έχουμε πιθανώς καλοήθεια ευρήματα. Η 4 όταν έχουμε η A, η B και η C έχει 3 υποκατηγορίες όταν έχουμε ύποπτες βλάβες. Η 5 είναι όταν έχουμε μια εξαιρετικά ύποπτη ανομαλία. Και 6 είναι όταν έχουμε μια ιστολογικά ταυτοποιημένη κακοήθεια. Η επικινδυνότητα λοιπόν αυτών των κατηγοριών στην μηδενική δεν είναι γνωστή, δεν έχει γίνει ακόμα γνωστή. Στην 1 και στη 2 είναι μηδενική πιθανότητα κακοήθειας, στην 3 είναι κάτω του 2%, στην 4 είναι 2-95%, στην 5 είναι άνω του 95% και στην 6, όπως ανέφερα, έχουμε ήδη γνωστή κακοήθεια. Την μηδενική τη χρησιμοποιούμε συνήθως σε ασυμπτωματικό έλεγχο, σπάνια σε προγραμματισμένο διαγνωστικό workup και αφορά παραδείγματα όπως μια περίπτωση εστιακής ασυμμετρίας ή μιας καλώς περιγραμμένης μάζας. Τα σφάλματα που γίνονται στην κατηγορία όταν χρησιμοποιούμε το 0 πρέπει καταρχήν να χρησιμοποιείται σε ασυμπτωματικό έλεγχο. Συστήνει πάντα περαιτέρω απεικονιστικές εξετάσεις ή σύγκριση με παλαιότερους ελέγχους. Μετά από την ολοκλήρωση όλων αυτών των εξετάσεων, πρέπει πάντα να γίνεται μια τελική αξιολόγηση και να αλλάζει το BIRADS στην τελική έκθεση. Έστω λοιπόν και αν υπάρχει σε έναν ασυμπτωματικό έλεγχο, αυτό είναι ένα πολύ βασικό ζήτημα, βεβαιότητα για κατηγοριοποίηση μιας βλάβης να είναι είτε 4 ή 5, το BIRADS 0 είναι προτιμότερο, γιατί κατά αυτόν τον τρόπο επικροτείται ένας πληρέστερος και εκτενέστερος απεικονιστικός έλεγχος πριν από όποια βιοψία. Τέλος, επίσης, ποτέ δεν πρέπει να χρησιμοποιείται σε περίπτωση που απαιτείται περαιτέρω διερεύνηση με MRI. Πρέπει πάντα να γίνεται τοποθέτηση πριν από το MRI. Όσον αφορά το 1, δεν υπάρχουν ζητήματα. Αφορά αρνητικές ουσιαστικά, μια αρνητική μαστογραφία ή υπέρηχο και συστήνεται μια συνήθις παρακολούθηση. Στο 2 επίσης αφορά τυπικά καλοήθεις βλάβες όπως αποτανωμένα υναδενώματα, λιπόδους σχηματισμούς, λεμφαδένες ενδομαστικούς, κίστης, απλά κιστικά μορφώματα, που και εδώ επίσης συστήνεται συνήθις παρακολούθηση. Στο 3, όπου η πιθανότητα είναι κάτω του 2%, έχουμε μαστούς με πιθανώς καλοήθεια ευρήματα, όπως με εμφανιζόμενα υναδενώματα, μια εστιακή ασυμμετρία ή κάποιες επιπλεγμένες κίστες. Και η σύσταση είναι πανέλεγχος μετά πάροδο εξαμήνου. Σφάλματα στο 3. Δεν αποτελεί μια ενδιάμεση κατηγορία, όταν υπάρχει μια βεβαιότητα από την πλευρά μας και δεν ξέρουμε αν θέλουμε να το κατατάξουμε στο 2 ή στο 4. Αφορά πολύ συγκεκριμένα ευρήματα, όπως μία αποτανωμένες καλώς περιγραμμένες μάζες, μια εστιακή ασύμμετρη περιοχή αυξημένης κυαιρότητας μαστογραφικά, μια ομάδα αποτανώσεων η οποία έχει κυρίως καλοήθη χαρακτηριστικά. Συστήνεται η χρήση του BIRADS 3 κατόπιν ενός πλήρους διαγνωστικού ελέγχου και όχι σε screening μαστογραφία. Και η διαχείρισή του είναι πρώτο follow-up μετά από 6 μήνες, δεύτερο follow-up πάλι μετά από 6 μήνες, το οποίο συμπίπτει στον ετήσιο έλεγχο, και εφόσον υπάρχουν 2 με 3 έτη σταθερότητας ενός ευρήματος, αυτομάτως πρέπει να υποβαστεί σε BIRADS 2. Αν μέσα σε αυτό το διάστημα έχουμε κάποια αλλαγή, αυτομάτως πρέπει να αναβαθμιστεί σε BIRADS 4, οπότε και να γίνει βιοψία. Άρα αυτό σημαίνει ότι το 3 είναι κάτι παροδικό. Είναι μια παροδική κατηγορία. Όσον αφορά το 4, το 4A αφορά συνήθως μια μερικώς περιγραμμένη μάζα, το Β μια επίσης μερικώς περιγραμμένη με δυσδιάκριτη ή πολυλογωτή παρυφή και το C μια μάζα με ανώμαλη παρυφή με ή χωρίς πλειόμορφες αποτανώσεις. Και η σύσταση είναι πάντα βιοψία. Όσον αφορά την 4A κατηγορία, αυτή λοιπόν πρέπει να χρησιμοποιείται σε ευρήματα με χαμηλή πιθανότητα κακοήθειας
τα οποία πάντα χρήζουν επεμβατικής πράξης, όπου η πιθανότητα είναι από 2 έως 10%. Δεν πρέπει να χρησιμοποιείται σε screening μαστογραφία επίσης, παρά μόνο μετά από ένα διαγνωστικό workup ενός ευρήματος. Και αφορά μερικώς περιγραμμένες μάζες με υπερηχογραφικά χαρακτηριστικά κάποιου εναδενόματος, παραδείγματος χάρη, ή μιας επιπλεγμένης κίστης. Συγγνώμη. Όσον αφορά το 4β, χρησιμοποιείται σε ευρήματα με μεσαία πιθανότητα κακοήθειας, τα οποία επίσης φυσικά χρήζουν ιστολογικής ταυτοποίησης, όπου η πιθανότητα κακοήθειας είναι άνω του 10% έως 50%. Και μπορεί να αφορά, παραδείγματος χάρη, μια ομάδα άμορφων ή πλειόμορφων αποτανώσεων ή μια μερικώς περιγεγραμμένη μάζα με δυσδιάκριτη υπολογωτή παρυφή. Όσον αφορά το 4C, επίσης πρέπει να χρησιμοποιείται σε περιπτώσεις όπου έχουμε υψηλή πιθανότητα κακοήθειας, τα οποία χρήζουν ιστολογικής ταυτοποίησης. Αυτή είναι από 50 έως 95% και μπορεί να αφορά μια καινούργια ομάδα πλειόμορφων ή γραμμοειδών αποτανώσεων ή ένα συμπαγή όγκο με ασαφή όρια, ο οποίος αποτελεί νέο έβρημα. Όσον αφορά το 5, λοιπόν, αφορά μια μάζα με ακτινωτή παρυφή, με ανώμαλη παρυφή, με πλειόμορφες αποτανώσεις, σειραίουσες ή γραμμωτές, και εδώ επίσης χρήζει βιοψίας και άμεσης αντιμετώπισης. Η πιθανότητα κακοήθειας είναι άνω του 95%. Με βλάβες με πιθανή συνοδό διαταραχή της αρχιτεκτονικής, από τιτανώσεις πλειόμορφες όπως ανέφερα, και εφόσον η διαγνωστική βιοψία έχει ένα καλόηθες αποτέλεσμα, τότε αυτομάτως θεωρείται ως ασυμφωνία και είτε πρέπει να αναθεωρηθεί η ταξινόμηση του Μπάιρετς διαγνωστικά, είτε έχει γίνει λάθος στη διαγνωστική βιοψία, ειδικά αν αφορά ένα core biopsy. Δεν πρέπει επίσης να χρησιμοποιείται σε screening μαστογραφία παρά μόνο μετά από διαγνωστικό απεικονιστικό workup ενός ευρήματος. Και το 6 φυσικά αφορά μια γνωστή κακοήθεια που έχουμε συνέχιση της όποιας θεραπευτικής προσέγγισης. Όσον αφορά τις γνωματεύσεις, υπάρχει πάλι ένα συγκεκριμένο μοτίβο στην ταξινόμηση κατά Μπάιρετς, που πρέπει να αξιολογούμε την υφή του μαστού, την παρουσία ή όχι μιας μάζας με τα χαρακτηριστικά της, περιγράφοντας τα χαρακτηριστικά της, την παρουσία ή όχι αποτιτανώσεων, όπου εκεί πάλι πρέπει να περιγραφεί η μορφολογία και η κατανομή τους, και άλλα ή συνοδά ή όχι ευρήματα, και εντόπιση φυσικά μιας βλάβης. Όσον αφορά την υφή του μαστού, περιλαμβάνει 4 πρότυπα. Αυτή είναι η A, B, C και D, όπου αφορά η A ένα λιποβρυθή μαστό, η B ένα μαστό με κατατόπους πυκνά και αδενικά στοιχεία, η C που είναι ένας αρκετά πυκνός αναμειογενής μαστός και ο D που είναι ένας πυκνός δυσπλαστικός μαστός. Όσον αφορά το σχήμα, επίσης, πρέπει να υπάρχει συγκεκριμένος τρόπος περιγραφής. Όταν έχουμε ένα έβριμα που έχει στρογγυλό σχήμα, πρέπει να είναι από Μπάιρετς 3 και κάτω. Όταν είναι οειδές, επίσης το ίδιο. Και όταν είναι πολυλοβωτό και ανώμαλο, από 4 και πάνω. Όσον αφορά τα όρια μιας βλάβης, πάλι πρέπει να περιγράφεται αν είναι περιγεγραμμένα, ασαφή, δυσδιάκριτα, ακτινωτά ή πολυλοβωτά. Στα περιγεγραμμένα πάντα είναι το Μπάιρετς από 3 και κάτω, ενώ σε όλα τα υπόλοιπα είναι από 4 και πάνω. Όσον αφορά τις αποτανώσεις, σύμφωνα με την τελευταία έκδοση του Μπάιρετς Lexicon, πλέον υπάρχουν 2 κατηγορίες περιγραφής των αποτανώσεων, που είναι τυπικά καλοήθης και ύποπτης μορφολογίας για κακοήθεια. Ουσιαστικά έχουν καταργηθεί ενδιάμεσες κατηγορίες. Εκεί πρέπει επίσης πάντα να περιγράφεται η κατανομή τους, αν είναι διάσπαρτη, έχετε μια τυχαία κατανομή σε ένα μεγάλο τμήμα δηλαδή, τοπική που αφορά ένα συγκεκριμένο τμήμα του μαστού, τμηματική που αφορά μια περιοχή με γύσεις διαμέτρου άνω των 2 εκατοστών και σειραίως αιμοδοποιημένοι που είναι κάτω των 2 εκατοστών και φυσικά γραμμοειδείς που έχουν να κάνουν με την πορεία γαλακτοφόρων πόρων. Όσον αφορά επίσης και την κατηγοριοποίηση στους υπερήχους κατά Μπάιρετς, είναι απαραίτητη να υπάρχει και εκεί μια σταθερή και ομοιόμορφη ορολογία. Έχει πάλι να κάνει, πρέπει να περιγράφουμε την υφή του περιβάλλοντος, τις μάζες, τις ασβεστώσεις, αγκίωση και ελαστικότητα μιας βλάβης. Όσον αφορά στον υπέρηχο και τον Μπάιρετς 0,
Αυτός χρησιμοποιείται σε περιβάλλον screening, λοιπόν, μόνο όταν είναι απολύτως απαραίτητη η σύγκριση με προηγούμενους απογνωστικούς ελέγχους. Κατόπιν ελέγχου αυτών είναι απαραίτητη η αλλαγή του BI-RADS. Χρησιμοποιείται πολύ σπάνια σε διαγνωστικό workup, παραδείγματος χάρη σε μια περίπτωση που απαιτείται ένας επιπλέον μαστογραφικός έλεγχος και ο οποίος δεν είναι δυνατόν να γίνει τη δεδομένη χρονική στιγμή. Δεν πρέπει να χρησιμοποιείται ποτέ σε διαγνωστικό workup και ας υπάρχει απαραίτητη περαιτέρω διερεύνηση για MRI. Όσον αφορά το 2, αφορά τυπικά καλοήθιες βλάβες, όπως απλές κίστης, παλαιά αναδενώματα, ενδομαστικούς λεμφαδένες και οι αναδενώματα τα οποία είναι αμετάβλητα εδώ και 2 ή 3 έτη. Όσον αφορά το 3, όπως και στη μαστογραφία, δεν πρέπει να χρησιμοποιείται όταν υπάρχει πάλι αβεβαιότητα κατάταξης βλάβης σε 2 ή 4. Αφορά κατηγορία που έχει και εδώ κάτω του 2% πιθανότητα κακοήθειας, με συμπαγή μορφώματα, ομαλά, περιγραπτά όρια οειδούς σχήματος, οριζόντιο προσανατολισμό, επιπλεγμένες κίστες ή ένα σύμπλεγμα πολλαπλών μικροκίστεων. Η διαχείρισή του είναι follow-up και εδώ πάλι μετά από 6 μήνες και το δεύτερο πάλι μετά από εξάμηνο, το οποίο συμπίπτει στον ετήσιο έλεγχο. Εδώ πάλι, όταν έχουμε το έβριμα είναι σταθερό εδώ και 2 και 3 έτη, η βλάβη πρέπει να υποβαστεί σε 2 ή αντιστοίχως να αναβαθμιστεί σε 4 εφόσον έχουμε αλλαγή. Και όταν έχουμε, σύμφωνα και με από τη στιγμή που έχουμε και την ελαστογραφία, αυτή η βλάβη έχει έναν υψηλό δείκτη σκληρότητας, πρέπει αυτομάτως να αναβαθμιστεί σε BI-RADS 4. Όσον αφορά την κατηγορία 4, δεν είναι μια κατηγορία με 5, όπως είπα, έως 95% πιθανότητα κακοήθειας. Πάντα χρήζουν ιστολογικής ταυτοποίησης. Συγγνώμη. Και όταν έχουμε μια βλάβη η οποία είναι BI-RADS 4α, δηλαδή με χαμηλή πιθανότητα και έχουμε κάνει μια καλή ελαστογραφική μελέτη και έχει ιδιαίτερα χαμηλό δείκτη σκληρότητας, τότε αυτομάτως μπορεί να υποβαστεί σε 3 και να έχουμε ένα follow-up σε 6 μήνες. Όσον αφορά την 5, είναι πάντα βλάβες με πολύ ψηλή πιθανότητα, οι οποίες χρήζουν προεγχειρητικής διαδερμικής βιοψίας για μια καλύτερη ογκολογική και χειρουργική προσέγγιση. Και θα κλείσω δίνοντάς σας ένα παράδειγμα. Σε έναν ασυμπτωματικό μαστογραφικό έλεγχο προέκυψε λόγω κάποιας ασυμμετρίας BI-RADS 0. Στο συμπληρωματικό μαστογραφικό διαγνωστικό workup δόθηκε πάλι 0, δεδομένου ότι συστήθηκε υπέρηχος. Ο υπέρηχος ήταν BI-RADS 1, αλλά λόγω του μαστογραφικού ευρήματος συστήθηκε MRI. Το ερώτημα που τίθεται είναι αν πρέπει να καταταχθεί και ο υπέρηχος στους BI-RADS 0. Το πρώτο λάθος σε αυτό το παράδειγμα λοιπόν είναι ότι το BI-RADS 0 στη διαγνωστική μαστογραφία. Αυτό δεν πρέπει να γίνεται. Πρέπει να αξιολογηθεί συνολικά και από τις δύο εξετάσεις και να αλλάξει αυτό. Το δεύτερο λάθος είναι ότι δεν δίνουμε σε καμία περίπτωση BI-RADS 0 όταν συστήνουμε MRI. Η ταξινόμηση του BI-RADS πρέπει να γίνει αιτιολογώντας και τη σύσταση και το MRI. Ευχαριστώ πολύ. Ολοκλήρωσα. Ευχαριστούμε και εμείς. Ήθελα να θυμίσω ότι ο χρόνος ομιλίας είναι 12 λεπτά. Να προσπαθήσουμε να το τηρήσουμε για να μην φύγει το πρόγραμμα πολύ μακριά έξω. Ωραία. Λουκία, τον επόμενο ομιλητή τον παρουσιάζεις αν θες εσύ. Η επόμενη ομιλήτρια είναι η κυρία Μπεχράκη Σαρίδου Ελισάβετ. Θα μας μιλήσει για την εντοπιστική μαστογραφία έναντι της τομοσύνθεσης, την ανάδειξη και αξιολόγηση μικροαποτιτανώσεων. Και η κυρία Μπεχράκη Σαρίδου είναι συνεργάτης του Τμήματος Απεικονίσεων και Πνευματικής Ακτινολογίας του Νοσοκομείου Ιασό. Καλημέρα. Να επιβεβαιώσω ότι ακούγομαι. Okay. Θα ήθελα να ευχαριστήσω και εγώ την Οργανωτική Επιτροπή για την πρόσκληση. Χαίρομαι που πραγματοποιείται διαδικτυακά και δεν αναβλήθηκε. Πρέπει να προσαρμοζόμαστε στα νέα δεδομένα και να δίνουμε το παράδειγμα στα παιδιά μας. Το θέμα λοιπόν της παρουσίασης προέκυψε μετά από συζήτηση στο τμήμα μας, καθώς είχαμε παραπεμπτικά από κλινικούς για τομοσύνθεση προκειμένου να αξιολογήσουμε μικροαποτιτανώσεις. Να κάνω την παρουσίαση.
Η εντοπιστική λοιπόν μαστογραφία είναι αντιτομοσύνθεση στην ανάδειξη αξιολόγηση των μικροαποτιτανώσεων. Ξεκινήσουμε λοιπόν από τα βασικά. Η ψηφιακή μαστογραφία παραμένει βασική μέθοδος πρόληψης και έγκαιρης διάγνωσης. Η έγκαιρη λοιπόν διάγνωση μειώνει τη θνητότητα και την νοσηρότητα από τον καρκίνο του μαστός και 30%. Η θέση τώρα της τομοσύνθεσης ή αλλιώς της διάστατη δυνατότητα που έχει μειώνει την επιπροβολή των ιναδενικών στοιχείων με αποτέλεσμα τη μείωση των επιπρόσθετων λήψεων και την αύξηση των ποσοστών ανίχνευσης του καρκίνου. Λίγα λόγια για την τεχνική, η οποία βασίζεται στη λειτουργία πολλαπλών προβολών του μαστού από διαφορετικές γωνίες με ένα κανάλι ακτίνων Χ. Κινείται λοιπόν τοξωτά και περιμετρικά του μαστού και οι προβολές απεικονίζουν δομές οι οποίες είναι εστιασμένες σε ένα επίπεδο. Όποια δομή είναι βαθύτερα ή πιο επιφανειακά είναι θολή ή ασαφής. Μία αλληλουχία τέτοιων εικόνων προσομοιάζει με τρισδιάστατη εξέταση και μπορεί να αναδείξει με μεγαλύτερη ευκρίνεια αλλοιώσεις. Ο μαστογράφος που έχουμε στο τμήμα μας. Λοιπόν, η απεικόνιση του καρκίνου στο μαστογραφικό έλεγχο ποικίλει και κάποιες φορές εκδηλώνεται με την παρουσία μικροαποτιτανώσεων. Έχουμε τις κλασικά καλοήθεις, όπως είναι οι δερματικές, οι αγκιακές, οι δυστροφικές και τις ύποπτες, άμορφες, οι πλειόμορφες, οι ετερογενείς, πιο αδρές. Θα δούμε κάποιες από αυτές και πώς απεικονίζονται στις διαφορετικές τύπου εξετάσεις που κάνουμε. Αυτό που πρέπει να ξέρουμε όσον αφορά την τεχνική, στην τομοσύνθεση, το δέρμα εμφανίζεται στις πρώτες 3 και τελευταίες εικόνες που είναι σε επαφή είτε με το πίεστρο είτε με τον ανιχνευτή. Αυτό όμως δεν ισχύει για το δέρμα που δεν είναι σε επαφή και εκεί μπορούμε να μπερδευτούμε. Έχουμε παραδείγματος χάρη μια ομάδα αποτιτανώσεων στην ψηφιακή μαστογραφία. Στην τομοσύνθεση φαίνεται στην 7η εικόνα από τις 40, πράγμα που μπορεί να μπερδέψει, και στην κατεφαπτωμένη με επισήμανση επιβεβαιώνεται η θέση τους στο δέρμα. Ένα περιστατικό που μας προβλημάτισε στο τμήμα, έρχεται λοιπόν γυναίκα 41 ετών, στον ετήσιο μαστογραφικό έλεγχο. Βλέπουμε μια ομάδα με ετερογενείς αποτιτανώσεις ύποπτες, στο έσω κάτω τεταρτημόρια του αριστερού μαστού. Πηγαίνουμε στο αρχείο να τρέχουμε στην προηγούμενη που ήταν ο πρώτος της μαστογραφικός έλεγχος, το 2018, όπου υπήρχαν σε αυτό το σημείο και είχαν χαρακτηριστεί πιθανόν δερματικές με σύσταση για επανέλεγχο στο εξάμηνο. Τώρα εμείς στη συνέχεια θελήσαμε να δούμε τι γίνεται με την τομοσύνθεση. Στην κεφαλουραία λήψη, λοιπόν, βλέπουμε την ομάδα των μικροαποτιτανώσεων στις 3 πρώτες τομές. Πράγμα που μας προβλημάτισε, γιατί στην λοξή προβολή δεν ήταν στις 3 πρώτες τομές και εκεί το επιβεβαιώσαμε με το υπερηχογράφημα, όπου ότι βρισκόταν υποεπιδερμικά, έγινε τοποθέτηση Hook και βιοψία, η οποία έδειξε DCIS. Σε κάποιες περιπτώσεις, πώς βοηθάει η τομοσύνθεση. Διαφορετικές λοιπόν ομάδες ύποπτων μικροαποτιτανώσεων έχουν καλύτερη ευκρίνεια, γιατί μπορούμε να αξιολογήσουμε την απόσταση μεταξύ τους και την κατανομή. Η πρώτη ομάδα και η δεύτερη διακρίνονται, η τρίτη δεν είναι τόσο ευκρινής, αλλά πάλι τη βλέπουμε. Αλλά για να δούμε τη σχέση τους μεταξύ τους, την τομοσύνθεση αναδεικνύεται και τίθεται υποψία ότι είναι σε συνέχεια απόρου, ιστολογική επιβεβαίωση DCIS αυτή τη γυναίκα 56 ετών. Αποτιτανώσεις με μάζα. Έχουμε πολύ καλή ανάλυση στην τομοσύνθεση και επιβεβαιώνονται στην ίδια τομή η συμπαγής μάζα. Αυτό ήταν ένα ιννοαδένωμα μαζί με τις μικροαποτιτανώσεις. Οι αγκιακές εξίσου πολλές φορές είναι ξεκάθαρη η οφιοειδής πορεία που έχουν. Ορισμένες φορές βέβαια διακόπτεται η συνέχεια και εκεί προβληματιζόμαστε. Η τομοσύνθεση μπορεί να μας βοηθήσει. Τα artifact είναι ένα θέμα πολύ δύσκολο, γιατί μερικές φορές στις αδρές μικροαποτιτανώσεις
στις καταδρέσεις δηλαδή από τιτανώσεις και ειδικά στις δυστροφικές δημιουργούνται αυτά τα slinky artifact, που είναι αυτές οι γραμμές, οι σκοτεινές σκιές στην άνω και στην οπίσθια επιφάνεια, ή το zipper σαν fermoir, που στην ουσία επαναλαμβάνεται η εικόνα στις συνεχόμενες λήψεις και μπορεί φυσικά να αποκρύψει περιοχές που μας ενδιαφέρουν για ανάλυση. Ένα άλλο πρόβλημα που έχει να κάνει με το θόρυβο της εικόνας είναι ότι εντόνως ακτινοσκυρές δομές, σε συνδυασμό δηλαδή με το θόρυβο, μπορεί να δώσουν ψευδώς την εντύπωση ύπαρξης μικροβοτιτανώσεων. Όπως έχουμε εδώ στη συνθετική και στην τομοσύνθεση, την εντύπωση ότι υπάρχουν αυτές οι ίσως άμορφες μικροβοτιτανώσεις, στην μεγεθυντική βέβαια λήψη φαίνονται δύο στικτές μικροβοτιτανώσεις. Έχουν πραγματοποιηθεί πολλές μελέτες για το ποια πρωτόκολλα έχουν την καλύτερη επίδοση. Η μελέτη του Όσλο που στηρίζει ότι ο συνδυασμός της τομοσύνθεσης με τη ψηφιακή μαστογραφία ή με τη συνθετική λήψη αυξάνουν την ανίχνευση του καρκίνου. Λίγες όμως έχουν γίνει που να συγκρίνουν την ανίχνευση των ύποπτων μικροβοτιτανώσεων μεταξύ της τομοσύνθεσης και της ψηφιακής μαστογραφίας. Η μελέτη του Ταλιαφίκου πραγματοποιήθηκε σε 41 ύποπτες μικροβοτιτανώσεις, παρατήρησε ευαισθησία στο 91% στην τομοσύνθεση της 100% και 100% στην ψηφιακή μαστογραφία. Κάποια περιστατικά, γυναίκα 61 ετών, αυτή είναι η λήψη με ψηφιακή μαστογραφία, όπου αναδεικνύεται ομάδα άμορφων μικροβοτιτανώσεων. Αυτή είναι η εικόνα στην τομοσύνθεση. Πολύ καλύτερη ανάλυση στην μεγεθυντική λήψη. Επιβεβαιώθηκε DCIS. Αυτή είναι μια γυναίκα 57 χρονών με τμηματικές πλειόμορφες και λεπτές γραμμοειδείς μικροβοτιτανώσεις. Η λήψη με τομοσύνθεση, η ψηφιακή μαστογραφία και η μεγεθυντική λήψη, DCIS. Αλλοιώσεις οι οποίες έχουν μικροβοτιτανώσεις μπορούν να αναδειχνούν στην τομοσύνθεση, μπορεί να εμφανίζονται λιγότερο ύποπτες από ό,τι στην ψηφιακή μαστογραφία. Το βασικό είναι ότι και οι δύο μέθοδοι έχουν υψηλή ευαισθησία. Παρά την πολύ καλή ευκρίνεια, ωστόσο, συστήνεται η μεγεθυντική λήψη για τον χαρακτηρισμό τους, την αναγνώριση της επέκτασης της βλάβης και την παρακολούθηση αν κριθεί απαραίτητο. Να σημειώσουμε σαν συμπέρασμα τα υπέρ της τομοσύνθεσης, μειώνει την επιπροβολή των ιναδενικών στοιχείων και ενισχύει την αντίθεση της εικόνας, βελτιώνει την ανάδειξη των χωρακτηρικών εξεργασιών και της αρχιτεκτονικής διαταραχής που σχετίζονται με τις μικροβοτιτανώσεις και τη σχέση που έχουμε μεταξύ τους, απεικονίζει καλύτερα την πορεία των αγγειακών και διευκολύνει τη διάγνωση των δερματικών, με παρένθεση βέβαια αυτό που αναφέραμε. Τώρα τα κατά είναι ότι ορισμένες κακοήθειες μικροβοτιτανώσεις μπορεί να υποεκτεθούν στην τομοσύνθεση και τη συνθετική, όπως αυτές της χαμηλής χιαγράφης. Έχει ακόμα τουλάχιστον ο εξοπλισμός χαμηλή ανάλυση πεδίου. Artifacts μπορούν να εμποδίσουν την απεικόνηση και η αυξημένη δόση ακτινοβολίας φυσικά, ειδικά όταν μιλάμε για κόμπο. TMIST. Λοιπόν, αυτή είναι μία από τις μεγαλύτερες μελέτες που γίνεται και έχει ολοκληρωθεί τώρα το Σεπτέμβριο του 2020 με καταγραφή 165.000 γυναικών σε Αμερική και Καναδά, που έχει στόχο να καθορίσει ποια μέθοδος θα χρησιμοποιείται για τον προληπτικό έλεγχο. Έχει γίνει ήδη ένα virtual meeting, έχουν αποφασίσει την επιτροπή που θα συζητήσει τα αποτελέσματα και περιμένουμε πότε θα ανακοινωθούν. Συγχρόνως βέβαια, καινοτόμος εξοπλισμός αναπτύσσεται με καλύτερη ανάλυση, λιγότερα artifact και χρόνο απεικόνησης. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πολύ την κυρία Μπεχράκη Σαΐδου. Καλημέρα. Νίκο, μπορώ να προχωρήσω στον επόμενο παρουσιαστή μας. Είναι ο πολύ φίλος, θυμώ που τον βλέπω έστω και διαδικτυακά, ο Διονύσης ο Κοφουδάκης, χειρουργός με μεγάλη εμπειρία στο μαστό. Έχουμε συνεργαστεί πολλά χρόνια και χαίρομαι που είσαι εδώ. Βλέπω από την ενημέρωση ότι βρίσκεσαι πλέον Κύπρο. Ναι. Οπότε θα ήθελα να μας πεις και πού δουλεύεις στην Κύπρο, για να μπορούμε να ξέρουμε πώς μπορούμε να σε βρούμε. Ο Διονύσης έχει ένα θέμα να συνδέσει τη διάγνωση με το
με τις θεραπευτικές προσεγγίσεις. Το θέμα του είναι απεικονιστική και κλινική συσχέτιση των ευρημάτων, αποκρυπτογραφώντας το χάρτη του θησαυρού. Εύχομαι ο θησαυρός που σας δίνουμε να είναι πάντα πραγματικός και όχι ψεύτικος. Οπότε, Διονύση, μπορείς να ξεκινήσεις να παρουσιάσεις το θέμα. Ωραία. Καλημέρα. Χαίρομαι πάρα πολύ που έστω και σε μικρές εικονίτσες μέσα στο βάθος. Όπως είπε ο Σπύρος, είμαι ο Διονύσης Κουφουδάκης, είμαι χειρουργός μαστού και δουλεύω στο Κέντρο Μαστού Κύπρου. Θα ξεκινήσω λέγοντας ότι σκέφτηκα πως ο μεγαλύτερος, μισό λεπτάκι να βολέψω το share. Είμαστε εντάξει? Είμαστε καλά, ωραία. Τέλεια, πολύ ωραία. Λοιπόν, ναι, ήθελα να κλείσω αυτή την τράπεζα μαρτυρώντας τον πονοκέφαλο που έχουμε πολλές φορές, να μην μπορούμε να εντοπίσουμε πού ακριβώς βρίσκεται κάποιο απεικονιστικό έβριμα. Είμαστε πάρα πολύ τυχεροί, γιατί τώρα πια βρίσκουμε ευρήματα που δεν τα ψηλαφάμε και αυτό σημαίνει είναι πολύ καλά νέα για τη γυναίκα. Και εγώ ειλικρινά το βλέπω αυτό σαν να προσπαθώ να διαβάσω έναν χάρτη θησαυρού παλιό που δεν μπορώ να βρω τα μυστικά σημεία. Εντάξει, νομίζω ότι πια όποιος ασχολείται με το μαστό ξέρει πάρα πολύ καλά ότι ο μαστός είναι ομαδική δουλειά και στην κεφαλή της πυραμίδας εγώ θα έβαζα τον ακτινολόγο, γιατί ο ακτινολόγος μπορεί να μας καθοδηγήσει σωστά για να προσφέρουμε μια υψηλής ποιότητας χειρουργική στις γυναίκες, ή μπορεί να μας παραπλανήσει και να παιδέψουμε μια γυναίκα χωρίς λόγο. Άρα, προσωπική μου εκτίμηση είναι ότι ο ακτινολόγος είναι ο αρχηγός σε όλη αυτή την ιστορία και μπορεί να μας βγάλει από τις κακοτοπιές. Όταν λοιπόν έρχεται μια γυναίκα με κάποια απεικονιστικά ευρήματα, αυτό που θα θέλαμε και αυτό που περιμένουμε από τους συναδέλφους είναι η αναφορά να είναι ακριβής, να είναι αναπαραγώγημη, δηλαδή να μπορώ να την καταλάβω εγώ, να μπορεί να την καταλάβει οποιοδήποτε, παρόλο που δεν κάνει εκείνη τη στιγμή την απεικονιστική μέθοδο. Να είναι βέβαια κατανοητή, χρησιμοποιώντας την κοινή λέξη, την κοινή γλώσσα, όπως ανέφερε και ο συνάδελφος, που στην προκειμένη περίπτωση συνήθως στις περισσότερες ευρωπαϊκές χώρες είναι το BIRATS. Και βέβαια να μπορούμε να επικοινωνήσουμε μεταξύ μας, με τον ακτινολόγο, με τον παθολόγο ανατόμο, για να συμφωνήσουμε όλοι σε μια απόφαση για το καλό της γυναίκας. Και τα βασικά που περιμένουμε πρώτα απ' όλα είναι να μας πει η απεικονιστική μέθοδος πού βρίσκεται ο όγκος, το μέγεθός του, το σχήμα του και τι χαρακτηριστικά έχει γύρω-γύρω. Είναι σημαντικό για μας να ξέρουμε αν βρίσκεται πίσω από τη θηλή ή πολύ κοντά στο μείζωνα θωρακικό, για παράδειγμα. Και βέβαια, όταν έχουμε να καθοδηγήσουμε μια γυναίκα για το τι θεραπεία πρέπει να ακολουθήσει, θα πρέπει όλα τα απεικονιστικά ευρήματα που έχουμε να συμφωνούν μεταξύ τους. Δηλαδή, τουλάχιστον η μαστογραφία και το υπερηχογράφημα θα πρέπει να μας καθοδηγούν ότι μιλάμε για το ίδιο πράγμα. Η μαγνητική τομογραφία, βεβαίως, όπου χρειάζεται και δεν μπορούν να μας δώσουν λύση τα άλλα δύο. Και βέβαια όλα αυτά να συμφωνούν με την τελική κλινική εκτίμηση που θα μας οδηγήσει και στην απόφαση της θεραπείας. Το όνειρο όλων μας είναι να μπορούμε να βρούμε το ογκίδιο στο υπερηχογράφημα. Το υπερηχογράφημα έχει πάρα πολλά πλεονεκτήματα, είναι πολύ εύκολο, δηλαδή το μηχάνημα, θέλω να πω, υπάρχει παντού, δεν είναι εύκολο σαν τεχνική, απλώς το μηχάνημα υπάρχει παντού. Και το μεγάλο μυστικό είναι ότι ο ασθενής την ώρα της εξέτασης βρίσκεται σε θέση παρόμοια με αυτή που βρίσκεται είτε στην κλινική εξέταση που κάνουμε εμείς, είτε και στο τραπέζι του χειρουργείου. Και τα βασικά, βέβαια, όπως ξέρετε, χαρακτηριστικά είναι να περιγράψουμε το πού βρίσκεται η βλάβη σύμφωνα με το τεταρτημόριο ή με την ώρα. Βοηθάει πολύ επίσης και η απόσταση από τη θηλή, είτε σε εκατοστά από τη θηλαία άλλο, είτε στη ζώνη την οποία βρίσκεται που έχουμε καταλήξει να χρησιμοποιούμε 3 ζώνες. Το βάθος που βρίσκεται σε σχέση με το δέρμα και επίσης πάλι οι ιστοί που βρίσκονται γύρω-γύρω, αν υπάρχει μεγάλο αγκείο γύρω, αν είμαστε κοντά στο θωρακικό μύο, όπως είπαμε πριν, ή στη θηλή. Τώρα, όταν βρούμε ένα μαστογραφικό έβριμα, σαφώς θα πρέπει να επιβεβαιώσουμε ότι είναι αληθές, άρα χρειαζόμαστε τις 2 λήψεις. Πολλές φορές χρειαζόμαστε και την τομοσύνθεση που πραγματικά μας λύνει τα χέρια. Και βεβαίως, όπως είπαμε, να δούμε πού βρίσκεται αυτό και όλα τα υπόλοιπα, δηλαδή το μέγεθός του, το σχήμα του, η γειτονική ιστή.
Πολλές φορές αυτό δεν είναι εύκολο και ένα τέχνασμα βέβαια είναι στην μαστογραφία να βάλουμε κάποιο skin marker που στη συνέχεια, μάλλον στο ψηλαφιτικό έβριμα ή στο υπερηχογραφικό έβριμα να βρούμε ένα skin marker, να βάλουμε ένα αυτοκολλητάκι, ένα skin marker και μετά να κάνουμε μαστογραφία να δούμε αν συμφωνούν αυτά τα ευρήματα. Δίνουμε μεγάλη βάση στη CC view της μαστογραφίας, δηλαδή στην κεφαλουραία προβολή, γιατί αυτή μπορεί να αναπαρασταθεί πιο εύκολα και στην κλινική εξέταση αλλά και στο υπερηχογράφημα. Και όταν μιλάμε για την απόσταση από τη θηλή, τότε λαμβάνουμε υπόψη βέβαια ότι στη μαστογραφία ο μαστός πιέζεται και οι σχέσεις αυτές αλλάζουν σε σχέση με τη γυναίκα όταν είναι εξαπλωμένη και ο μαστός πέφτει ελεύθερος πάνω στο θώρακα. Αν βρούμε μια ασύμμετρη βλάβη στη μαστογραφία, τότε θα θέλαμε πάρα πολύ, θα ονειρευόμασταν να μπορούμε να τη δούμε και στο υπερηχογράφημα. Βλέποντας μια ασύμμετρη σκίαση, πρώτα απ' όλα θα ψάξουμε να βρούμε αν υπάρχει μια εύκολη μετάφραση, δηλαδή αν περιμένουμε να βρούμε κάτι τέτοιο εκεί, και έτσι από το ιστορικό μπορούμε να πάρουμε πολύ βοηθητικά στοιχεία, όπως αν υπήρχε κάποιο παλιός τραυματισμός, κάποια παλιά μαστίτιδα, αν η γυναίκα βρίσκεται σε ορμονική υποκατάσταση, αν έχει μεγάλες αλλαγές στο βάρος της και μετά, βλέποντας τη γυναίκα, εξετάζοντάς την, θα δούμε μήπως υπάρχει κάποια συσχέτιση είτε με μια κίστη ψηλαφιτικά ή με μια μετεγχειρητική ουλή. Αν έχει υποβληθεί σε χειρουργείο, μπορούμε να φανταστούμε ότι μπορεί να υπάρχει μια λιπώδη νέκρωση εκεί, ένα αιμάτωμα από μια κάκωση ή με τη βοήθεια της μαστογραφίας και του πυρογραφείου να δούμε αν πρόκειται για κάποιον έκτοπο μαζικό αδένα. Βέβαια, εννοείται ότι όταν βρούμε την ασυμμετρία θα πρέπει να αποκλείσουμε τις κακοήθειες που μπορεί να σχετίζεται, που είναι και οι διθητικές νόσοι αλλά και το DCIS. Και το πρόβλημά μας είναι πραγματικό μόνο αν δεν μπορούμε να βρούμε αυτή την ασύμμετρη σκίαση στο υπερηχογράφημα, οπότε τότε η μόνη μας λύση είναι η στερεοτακτική βιοψία. Αν βέβαια αποτύχουν τα εύκολα εντός εισαγωγικών μέτρα, δηλαδή η μαστογραφία και το υπερηχογράφημα, τότε ευτυχώς έχουμε τη μαγνητική τομογραφία. Το πρόβλημα όμως εκδηλώνεται αν η μαγνητική μαστογραφία βρίσκει κάτι που δεν μπορούμε να δούμε εμείς στη μαστογραφία ή στο πρώτο υπερηχογράφημα. Τότε κάνουμε μια καλή προσπάθεια με ένα second look υπερηχογράφημα από έναν έμπειρο ακτινολόγο κατά προτίμηση, και προσπαθούμε να βρούμε, καθοδηγούμενοι από τη μαγνητική τομογραφία, πού βρίσκεται εκείνο το έβριμα. Αν δεν μπορούμε, τότε αναγκαστικά η μόνη λύση που έχουμε είναι η βιοψία υπό μαγνητική καθοδήγηση. Το πρόβλημα σε αυτή την περίπτωση είναι ότι δεν είναι πάρα πολύ εύκολο, δεν υπάρχουν πολλοί συνάδελφοι που να το κάνουν αυτό, τουλάχιστον στην Κύπρο υπάρχει μόνο ένας. Βεβαίως είναι το κόστος, είναι ο χρόνος, όπως όλα αυτά τα οποία ξέρουμε, και μας κάνει λιγάκι τη ζωή πιο δύσκολη. Κάνοντας λοιπόν ένα second look υπερηχογράφημα μετά τη μαγνητική τομογραφία, το βασικό πρόβλημα που έχουμε είναι η διαφορετική θέση του ασθενή. Στη μαγνητική τομογραφία η ασθενής είναι εξαπλωμένη, ο μαστός πέφτει λόγω της βαρύτητας, κάτι το οποίο βέβαια σχετίζεται και με την πυκνότητα του μαστού, όσο πιο λιπώδης τόσο μεγαλύτερη η πτώση, ενώ στο υπερηχογράφημα και στην κλινική εξέταση και κατ' επέκταση και στο χειρουργείο η ασθενής θα είναι εξαπλωμένη και ο μαστός θα πέσει προς το θώρακα. Πάλι αναζητούμε μία χαρτογράφηση, χρησιμοποιώντας το τεταρτημόριο, την ώρα, το βάθος από το δέρμα, το μέγεθος, το σχήμα του ευρήματος, τα όρια του, τον προσανατολισμό του, όλα τα, ας πούμε, ακτινολογικά χαρακτηριστικά που αναζητούμε σε κάθε βέβαια modality. Πρέπει να έχουμε υπόψη μας τις μεγάλες διαφορές που θα έχει η θέση της μαγνητικής τομογραφίας από το υπερηχογράφημα και βλέπουμε μεγάλες διαφορές από την πρόστια στην οπίστια θέση που μπορεί να φτάσει μέχρι και 6 εκατοστά. Ευτυχώς στην κεφαλουραία θέση οι διαφορές θα είναι πολύ μικρές και έρχεται πάλι να μας βοηθήσει σε αυτό η συσχέτιση με την κεφαλουραία μαστογραφία και με το υπερηχογράφημα βέβαια. Ευτυχώς στο θέμα των ημιμορίων, μάλλον έσω και έξω, δεν έχουμε μεγάλες διαφορές, αλλά μεγάλες διαφορές μπορεί να έχουμε στην περιγραφή της ώρας, που περιγράφεται σε διάφορες μελέτες μέχρι και 2 ώρες διαφορά. Βεβαίως, όπως καταλαβαίνουμε, η απόσταση από τη θηλή είναι αισθητά μικρότερη στο υπερηχογράφημα σε σχέση με τη μαγνητική και το μέγεθος της μαγνητική μπορεί να υπερβάλλει. Αυτή είναι η χαρακτηριστική εικόνα όπου μια γυναίκα, βλέπετε το σχήμα κάτω, μια γυναίκα όταν είναι ξαπλωμένη μπορούμε να βλέπουμε μια βλάβη σε αυτή τη θέση και όταν τη φέρουμε στο υπερηχογράφημα να τη βλέπουμε σε αυτή τη θέση.
Συγγνώμη. Αν πάντως, κάτι το οποίο είναι πραγματικός πονοκέφαλος, τουλάχιστον για εμάς τους χειρουργούς, καταφέρουμε να βρούμε μια βλάβη στο second look που να δικαιολογεί, που να ταιριάζει με τη μαγνητική τομογραφία και κάνουμε βιοψία, αν για οποιοδήποτε λόγο δεν είμαστε σίγουροι για το αποτέλεσμα, βάζουμε ένα marker, ένα clip στη θέση που κάναμε βιοψία και επαναλαμβάνουμε τη μαγνητική για να επιβεβαιώσουμε αν τελικά πήραμε βιοψία από το σωστό σημείο. Ποιος είναι ο λόγος όμως για όλη αυτή την ταλαιπωρία? Στόχος πάντα είναι η πιο απλή βιοψία ώστε να φτάσουμε σε μια γρήγορη διάγνωση. Και αυτή ξέρουμε όλοι ότι είναι η core biopsy στο υπερηχογράφημα. Αν καταφέρουμε λοιπόν τη βλάβη, την κλινική, τη μαστογραφική, την υπερηχογραφική και της μαγνητικής τομογραφίας να τη φέρουμε στο υπερηχογράφημα, τότε είμαστε ευτυχισμένοι, γιατί μπορούμε να κάνουμε τη βιοψία μας, μπορούμε να συγκρίνουμε και να παρακολουθήσουμε τα ευρήματα εύκολα αν χρειάζεται, ή μπορούμε να βάλουμε και ένα σειρμάτινο οδηγό για να καθοδηγηθούμε στο χειρουργείο. Λοιπόν, το όνειρό μας είναι να φέρουμε τη βλάβη κλινικά, μαστογραφικά και μαγνητικής τομογραφίας στο υπερηχογράφημα, το οποίο δεν είναι καθόλου εύκολο, όπως ξέρετε καλύτερα από μένα. Γι' αυτό εγώ νιώθω πάντα τη χαρά όταν καταφέρουμε να βγάλουμε μια άκρη ότι βρήκα ένα κρυμμένο θησαυρό. Αυτές είναι οι αγωνίες μας. Ευχαριστούμε, Διονύση. Νομίζω τελείωσες, έτσι? Ναι, ευχαριστώ πολύ. Φαντάζομαι βρήκες το θησαυρό τώρα. Πότε το βρίσκω. Ωραία. Πάντως, σαν πληροφορία, όποτε θέλεις, δεν υπάρχει μόνο ένα άτομο στην Κύπρο που κάνει second υπέρηχο. Όποτε χρειαστείς, μπορούμε να σου δώσουμε και άλλες βοήθειες. Έγινε, ευχαριστώ πολύ. Όχι, το πρόβλημα μας είναι το να κάνει μαγνητική core biopsy, όχι το second look. Το είναι άλλο θέμα και είναι πολύ σημαντικό πρόβλημα αυτό. Προχωράμε στην τελευταία μας ομιλήτρια, που είναι η κυταρολόγος Βιδάλη Ιωαννίνα, ωραίο όνομα, Ιωαννίνα, η οποία δουλεύει στο ΙΑΣΟ, και θα χαρούμε τώρα να ακούσουμε για τη συμβουλή της κυταρολογικής εξέτασης στη διάγνωση του καρκίνου του μαστού. Οι κυταρολόγοι είναι μεγάλο εργαλείο για μας, όπως φαντάζεστε, εκρήματα φυλής, κυταρολογικές FNA. Με μεγάλη χαρά θα ακούσουμε την παρουσίασή σας. Καταρχήν θα ήθελα να ευχαριστήσω τον κύριο Ξεπαπαδάκη και την Οργανωτική Επιτροπή για την πρόσκλησή του στη διημερίδα. Ακούγομαι? Ακούγεστε πολύ καλά. Ωραία. Μόνο που δεν τρέχει παρουσίαση. Λοιπόν. Εντάξει. Η παρακέντηση μαστού με λεπτή βελόνα είναι μία από τις πρώτες διαγνωστικές εξετάσεις, στις οποίες υποβάλλεται μία ασθενής που θα επισκεφθεί ένα κέντρο μαστού. Μαζί με την ψηλάφιση και τη μαστογραφία, αποτελεί απαραίτητη διαγνωστική εξέταση για τη διαλογή των ασθενών που θα προχωρήσουν στη συνέχεια σε core biopsy ή απλώς θα συνεχίσουν την παρακολούθησή τους. Μπορεί να γίνει σε ψηλαφιτές αλλοιώσεις και μη ψηλαφιτές αλλοιώσεις με την καθοδήγηση απεικονιστικών μεθόδων. Η FNA μαστού είναι μια μέθοδος με υψηλή ευαισθησία που κυμαίνεται από 80% έως 100% και υψηλή ειδικότητα που φτάνει στο 99%. Τα χαρακτηριστικά της είναι ότι έχει χαμηλό κόστος, είναι ανώδυνη ή έστω ελάχιστα τραυματική, έχει ταχεία διάγνωση, συμβάλλει στον καλύτερο θεραπευτικό χειρισμό και για την επέμβαση ή την προεγχειρητική χημειοθεραπεία. Ταυτόχρονα μπορεί να εκτιμά πολλαπλές αλλοιώσεις στο μαστό, αποφεύγεται η ανοιχτή βιοψία σε καλοήθεις αλλοιώσεις ή σε ανεγχείρητους καρκίνους, εκτιμά τις υποτροπές και διαγνώσκει μεταστατική διήθηση στους μασχαλιαίους ή και σε απομεμακρυσμένους λεμφαδένες και όργανα. Το κυταρολογικό υλικό που ζητάμε συνήθως σε μία FNA είναι επιχρήσματα συμβατικά, όπως τα λέμε, σε δύο μορφές, είτε στεγνωμένα στον αέρα, ξερά, είτε μονιμοποιημένα σε εθανόλη. Καθώς επίσης και υγρό υλικό, να ξεπλένεται η βελόνη και η θαλάμη της βελόνης, για να προχωρήσουμε στην επεξεργασία με υγρή φάση. Γιατί το ζητάμε αυτό, δύο ειδών επιχρήσματα? Γιατί σε αυτά που στεγνώνουν στον αέρα και χρόνινται με γκίμσα, τα κύτταρα είναι μεγαλύτερα,
λόγω του artifact του στεγνώματος, οπότε μπορούμε να μελετήσουμε καλύτερα τη διάταξή τους, χωρίς να μελετούμε τις λεπτομέρειες. Αντίθετα, στα μονιμοποιημένα, που χρόνιται με Χρώση Παπα-Νικολάου, οι πυρηνικές λεπτομέρειες αναδεικνύονται καλύτερα. Οπότε έχουμε από δύο πλευρές feedback. Η ταξινόμηση των κυταρολογικών διαγνώσεων του μαστού γίνεται με βάση το Yokohama System που προτάθηκε από τη Διεθνή Ακαδημία Κυταρολογίας. Έτσι έχουμε 5 ταξινομήσεις. Η πρώτη αφορά σε μη ικανοποιητικό δείγμα, ολιγοκυταρικό, όταν είναι έντονα φλεγμονώδης και δεν μπορούμε να δούμε, ή πολύ αιματηρό. Η δεύτερη αφορά σε αρνητικό για κακοήθεια. Η τρίτη είναι η λεγόμενη γκρίζα ζώνη. Παρουσία τύπων κυτάρων. Σε αυτές τις περιπτώσεις ενιστάται εκτίμηση με τα κλινικά και απεικονιστικά ευρήματα και συνήθως συστήνουμε ιστολογικό έλεγχο, core biopsy. Η τέταρτη αφορά σε ύποπτο για κακοήθεια και η πέμπτη σε θετικό για κακοήθεια. Υπάρχει ο καρκίνος του μαστού, αναπτύσσεται συνήθως όχι πάντα κατευθείαν. Υπάρχει μια φυσική ιστορία. Από το φυσιολογικό επιθύλιο μέχρι το διηθητικό καρκίνωμα έχουμε το στάδιο της επιθυλιακής υπερπλασίας, της άτυπης επιθυλιακής υπερπλασίας και του καρκινώματος in situ. Η γκρίζα ζώνη η οποία μας αφορά είναι η άτυπη επιθυλιακή υπερπλασία. Εδώ πέρα έχουμε μία εικόνα από περιστατικό του εργαστηρίου μας που αφορά σε άτυπη επιθυλιακή υπερπλασία. Βλέπουμε ομοιόμορφες ομάδες, σφιχτές, χωρίς τάση απόσπασης και χωρίς μεμονωμένα κύτταρα. Κρατάμε την φράση μεμονωμένα κύτταρα, μεμονωμένα άτυπα κύτταρα. Εδώ αντίθετα έχουμε ένα απορρογενές καρκίνωμα μαστού. Αναφέρομαι στα απορρογενή καρκινώματα γιατί είναι και τα πιο συνήθη. Όπως βλέπουμε, οι ομάδες είναι ακανόνιστες με τάση απόσπασης των περιφερειακών κυττάρων. Οι πυρήνες είναι πολύ πιο άτυποι, πολυμορφικοί και ανισομεγέθης. Εδώ παρατηρούμε την επήρωση των προολεχθέντων. Εδώ έχουμε μια άτυπη υπερπλασία αριστερά, όπως την είδαμε πριν, versus ένα καρκίνωμα in situ. Αριστερά είναι το καρκίνωμα, δεξιά είναι η άτυπη υπερπλασία. Βλέπουμε τη διαφορά στις ομάδες. Δυστυχώς, στη διάγνωσή μας και στην καθημερινή μας πρακτική δεν είναι τόσο clear cut οι εικόνες. Έχουμε αρκετές γκρίζες ζώνες και αρκετά διαγνωστικά διλήμματα, τα οποία τα συζητούμε και με τους απεικονιστές και με τους μαστολόγους μας. Η κυταρολογική διάγνωση μεταξύ πορογενούς ή λοβιακού καρκινώματος in situ και διηθητικού καρκινώματος δεν είναι αξιόπιστη. Η διάκριση μεταξύ τους είναι μόνο ιστολογική. Να ξέρετε ότι στις περιπτώσεις καρκινώματος in situ και διηθητικού σας δίνουμε την απάντηση θετικό για κακοήθεια. Τα κυταρολογικά χαρακτηριστικά του καρκίνου του μαστού είναι η υψηλή κυταροβρύθια, οι χαλαρές αθροίσεις με τάσεις απόσπασης των κυττάρων στην περιφέρεια και τα μεμονωμένα νεοπλασματικά κύτταρα. Η παρουσία των μεμονωμένων νεοπλασματικών κυττάρων είναι το διαγνωστικό στοιχείο που θέτει τη σφραγίδα της κακοήθειας, με εξαίρεση τους τύπους του σωληνώδους και του βλενώδους καρκινώματος. Απουσιάζουν τα μυοεπιθυλιακά κύτταρα και φυσικά έχουμε τα χαρακτηριστικά κακοήθειας των πυρήνων που βρίσκουμε και σε όλους τους καρκίνους. Ποικιλομορφία, αυξημένη πυρηνοπλασματική αναλογία, ανώμαλη πυρηνική μεμβράνη, υπερχρωμασία και πυρήνια. Ένα λοιπόν κλειδί στη διάγνωση της κακοήθειας είναι η παρουσία μεμονωμένων νεοπλασματικών κυττάρων. Τα διαγνωστικά διλήμματα που σας ενδιαφέρουν και θέλουμε να τα μοιραστούμε μαζί σας είναι η διάκριση του in situ από το διηθητικό καρκίνωμα. Εκεί είναι πολύ δύσκολο και η κυταρολογία πραγματικά εκεί είναι περιορισμένη. Έχει χαμηλότερη ευαισθησία σε αλλοιώσεις κάτω των 5 χιλιοστών, χαμηλή ακρίβεια σε όγκους που είναι κυστικοί, νεκρωτικοί, αιμορραγικοί ή αντίθετα χαρακτηρίζονται από μεγάλη ίνωση. Έχουμε δυσκολίες στη διάγνωση κατά την περίοδο της λοχείας, όπως καταλαβαίνετε. Περιορισμό στην ακριβή τυποποίηση καλοήθων αλλοιώσεων, αυτό δεν αφορά βέβαια τον καρκίνο, αλλά δεν μπορούμε να χαρακτηρίσουμε μία βλάβη σκληρητική αδένωση, αυτό είναι η ιστολογική διάγνωση. Και επομένως υπάρχει ανάγκη για ανοιχτή βιοψία στις περιπτώσεις ατυπίας. Μία πρόσθετη τεχνική
για να μειώσουμε τις περιπτώσεις των γκρίζων ζωνών που χρησιμοποιούμε ευρύτατα στο εργαστήριό μας, είναι το cell block, ο εγκλεισμός όλου του κυταρολογικού υλικού σε κύβο παραφίνης. Έτσι μπορούμε να αυξήσουμε την ευαισθησία της διάγνωσής μας ακόμα περισσότερο. Βλέπετε μια όμορφη εικόνα από cell block που έγινε στο εργαστήριό μας, όπου τα χαρακτηριστικά κακοήθειας είναι εμφανή. Μαζεύονται τα νεοπλασματικά κύτταρα μαζί και οργανώνονται και έτσι γίνεται πιο εύκολη και για μας η διάγνωση. Και εδώ πάλι. Ένα πλεονέκτημα του cell block είναι ότι μπορούμε να εφαρμόσουμε ανοσοκυταροχημικές τεχνικές με μονοκλονικά αντισώματα που μπορούν να μας δώσουν πληροφορίες για τη βιολογική συμπεριφορά των νεοπλασμάτων. Έτσι κάνουμε με τη βοήθεια του αδελφού εργαστηρίου του παθολογοανατομικού ανοσοκυταροχημία και μετράμε και βλέπουμε τους εξής δείκτες. Η RPR, ιστρογονική και προγεστερονική υποδοχής, και η 67, δείκτη πολλαπλασιασμού, το HER του νιου και το PP93. Εδώ έχουμε πάλι από δική μας περίπτωση μία ανοσοκυταροχημική χρώση με ιστρογονικούς υποδοχής σε υλικό υγρής φάσης, το οποίο είναι θετικό. Και εδώ έχουμε σε υλικό cell block, πάλι από το εργαστήριό μας, την απεικόνιση της χρώσης με μονοκλονικό αντίσωμα HER2. Όπως βλέπουμε είναι η χρώση της κυταροπλασματικής μεμβράνης, η οποία είναι όλη βαμμένη, είναι πολύ εντυπωσιακή εικόνα. Είναι ένας καρκίνος HER2 θετικός. Στο υλικό του cell block επίσης μπορούν να εφαρμοστούν και άλλες μοριακές τεχνικές, όπως είναι η FISH, όπως είναι το mRNA, που αναδεικνύουν γονιδιακές μεταλλάξεις που εμπλέκονται στον καρκίνο του μαστού. Με αυτόν τον τρόπο, με μία απλή παρακέντηση, είναι δυνατόν να καθοριστεί προεγχειρητικά η θεραπευτική προσέγγιση, γεγονός το οποίο αποτελεί μεγάλο πλεονέκτημα για την ασθενή. Επίσης, αποφεύγεται η ανοιχτή χειρουργική βιοψία σε επιβαρημένες ασθενείς και σε ασθενείς τελικού σταδίου. Πρέπει να αναφερθεί η αξία της FNA σε όργανα εκτός του μαστού, που μπορούν να μας αποκαλύψουν την παρουσία μεταστάσεων. Μια συνηθισμένη περίπτωση είναι η παρουσία μικρομεταστάσεων στους λεμφαδένες επιχώριους και απομεμακρυσμένους. Έτσι, εκτός από τη διάγνωση του κυρίως νεοπλάσματος, έχουμε πληροφορίες για τη σταδιοποίηση. Επιπλέον, μπορεί να τεθεί η διάγνωση μεταστάσεων σε απομεμακρυσμένα όργανα, όπως το δέρμα, πνεύμονες, ύπαρ, εγκέφαλο. Εδώ είναι μια περίπτωση πάλι από το εργαστήριό μας, όπου έχουμε θετική διάγνωση για έναν μασχαλιαίο λεμφαδένα, που δεν ανεβρέθηκε ποτέ καρκίνωμα στο μαστό. Έτσι είχαμε το οξύμορο να δώσουμε θετικό για αδενοκαρκίνωμα στο μασχαλιαίο λεμφαδένα. Έγινε πλήρης έλεγχος της ασθενούς και για καρκίνωμα στο μαστό και για άλλους καρκίνους, δεν βρέθηκε τίποτα. Και έτσι έχουμε την περίπτωση του occult breast καρσινόμα, που μπήκε από κυταρολογικό υλικό. Έγινε μάλιστα παρουσίαση αυτού του περιστατικού σε ένα προηγούμενο συνέδριο του κυρίου Ξεπαπαδάκη. Εδώ είχαμε πρόσφατα διαβροχική παρακέντηση ενός λεμφαδένα μεσοθωρακίου σε μια γυναίκα με ιστορικό CA μαστού και τέθηκε η διάγνωση μεταστατικής διήθησης του λεμφαδένα του μεσοθωρακίου από αδενοκαρκίνωμα του μαστού. Μία εβδομάδα μετά είχαμε πλευρητικό υγρό από άλλη γυναίκα με μεταστατική διήθηση από καρκίνο του μαστού, είχε φυσικά το ιστορικό. Πάμε στα εκκρήματα θηλής. Ιδιαίτερα ύποπτο θεωρείται ένα αιμορραγικό έκκριμα θηλής. Τα νεοπλάσματα που μπορούμε να διαγνώσουμε με την κυταρολογική εξέταση του εκκρήματος θηλής είναι το αδένομα της θηλής, το θύλωμα των πόρων, το πορογενές CA μόνο του ή σε συνδυασμό με την νόσο Παζέ. Εδώ είχαμε ένα θύλωμα σε ένα δικό μας έκκριμα θηλής και εδώ πάλι ένα άλλο θύλωμα. Δεν φαίνονται καλά οι κυταρικές λεπτομέρειες, αλλά είναι χαρακτηριστική η φωτογραφία. Συμπερασματικά, η κυταρολογική διάγνωση παρακέντησης με λεπτή βελόνη του μαστού και των απομεμακρυσμένων οργάνων συμβάλλουν τα μέγιστα στην έγκαιρη και έγκυρη διάγνωση του καρκίνου του μαστού. Εδώ σας παρουσιάζω όλους τους συνεργάτες του κυταρολογικού εργαστηρίου του ΙΑΣΟ, που αποτελούν τη δυνατή ομάδα που κρύβεται πίσω από τις έγκαιρες και έγκυρες κυταρολογικές μας διαγνώσεις. Σας ευχαριστώ πολύ.
Ευχαριστούμε την κυρία Βιδάλη, που όπως και οι προηγούμενοι ομιλητές μας ήταν στο χρόνο τους. Υπάρχει κάποιες ερωτήσεις που θα ήθελαν μέλη του Προεδρείου μας να θέσουν στους ομιλητές μας. Είναι κάποιος που θα ήθελε κάτι να ρωτήσει? Νίκο, εσύ? Δεν ξέρω αν μπορούμε να πάρουμε ερωτήσεις από αυτούς που μας ακούνε. Αν μπορούσαμε να πάρουμε κάποιες ερωτήσεις, επειδή δεν έχουμε άλλο χρόνο, να μας στέλνανε κάτι σε chat και να απαντήσουμε μετά εμείς ή ο αντίστοιχος. Γίνεται αυτό το πράγμα, παρά να το είναι live, ας πούμε. Δεν ξέρω. Έχετε κάποιες... Τι δυνατότητα έχουμε, δεν ξέρω ποιος συντονίζει το... Ίσως μια ερώτηση. Κάνε εσύ, Σπύρο, μια ερώτηση και να κλείσουμε. Ναι, ας το κάνουμε έτσι. Εγώ ήθελα, καταρχάς, ευχαριστώ. Όλες οι ομιλίες ήταν πραγματικά τόσο to the point, ας πούμε, και απαντήσαν όλα αυτά τα ερωτήματα που θέσανε. Πραγματικά σπουδαίες παρουσιάσεις για όλους τους συναδέλφους που άκουσα. Απλώς θα ήθελα λίγο για τον κύριο Κουφουδάκη, και είναι και μετανάστης τώρα, να του πω ότι για το θέμα του second loop υπέρηχου, μετά από ευρήματα της μαγνητικής, αυτό πραγματικά είναι πολύ σπουδαίο κομμάτι, γιατί η διάγνωση που γίνεται από το μαγνήτη είναι για βλάβες 4 ή 5 που πρέπει να κάνουν second loop υπέρηχο. Δεν κάνουμε second loop υπέρηχο σε βλάβες κατηγοριοποιημένες σαν 3, στο μαγνήτη, γιατί βλέπω πολλές φορές να μας στέλνουν τέτοια περιστατικά συνάδελφοι χειρουργοί, για να πούμε εμείς τη γνώμη μας για το έβριμα της μαγνητικής τομογραφίας, αν είναι σωστό, αν είναι σωστή η διάγνωση. Η βλάβη έχει καθοριστεί ως ύποπτη από το μαγνήτη και απλώς επιλέγουμε τον τρόπο της βιοψίας. Τι εμπειρία έχεις από αυτό? Στέλνετε περιστατικά, πώς το βλέπεις? Τι βλέπεις περιστατικά να έρχονται για αυτό το θέμα? Ναι, όχι. Το πρόβλημα που έχουμε συνήθως είναι όταν έχουμε πολύ πυκνούς μαστούς ή γυναίκες με λοβιακό καρκίνο, δηλαδή γυναίκες με καρκίνο διαπιστωμένο από βιοψία κορ, αλλά με πυκνούς μαστούς. Οπότε κάνουμε μια μαγνητική να αποκλείσουμε πολυεστιακότητα της νόσου και το αποτέλεσμα της μαγνητικής είναι ότι σε κάποιο άλλο σημείο βρίσκει κάποια βλάβη με ενίσχυση που δεν είδαμε εμείς στο αρχικό υπερηχογράφημα ή στη μαστογραφία. Αυτό είναι το συνηθέστερο πρόβλημα. Αυτές χαρακτηρίζονται σαν ύποπτες οι επιπλέον βλάβες που βρίσκει ο μαγνήτης? Ναι, είναι κατηγορίας 4. Δηλαδή. Ναι, μόνο αν χαρακτηριστούν ύποπτες είναι πονοκέφαλος, γιατί εννοείται ότι αν έχουν καλές καμπύλες μπορούμε να το αφήσουμε. Όταν είναι ύποπτες. Αυτό είναι ένα σενάριο το οποίο συμβαίνει συχνά, δηλαδή ένα περιστατικό ή 2 τέτοια το μήνα μπορεί να τύχουν. Έχει να κάνει και με τα πολλά false positives που έχει ο μαγνήτης. Σωστά. Ο Γροσομονίδης, δεν ξέρω αν μας ακούει, είχε στείλει κάποτε ένα τέτοιο περιστατικό από το ΙΑΣΟ με πολλές βλάβες που ήταν επιπλέον από τον κύρια βλάβη και με ένα τεράστιο στήθος, πολύ δύσκολος υπέρηχος να προσεγγίσει τέτοιες βλάβες όταν είναι μεγάλο το μέγεθος του. Και πραγματικά τις βρήκαμε όλες, ήταν με ευτύχημα. Οπότε ξέραμε σίγουρα ότι μπορούσαμε τουλάχιστον να βάλουμε ένα hook για να τις βγάλουμε και αυτές. Τέλεια. Ωραία, ευχαριστούμε πολύ. Κάποια άλλη ερώτηση κανείς? Νομίζω να κλείσουμε, γιατί... Ναι, να κλείνουμε λοιπόν. Νίκο, θες να πεις κάτι κλείνοντας το θέμα των απεικονιστών μας και των συναδέλφων της κυρίας Βιδάλη και του κ. Κουφουδάκη? Καλή επιτυχία στη διημερίδα. Ωραία. Το ίδιο εύχομαι και εγώ. Καλή συνέχεια. Κλείνουμε το session για να ακολουθήσουν οι επόμενοι συνάδελφοι. Ευχαριστούμε για την παρουσία όλους. Γεια χαρά σας. Γεια σας. Λίγη από την ανάσα σας δίνει πνοή σε ένα δύσκολο έργο. Να μετατρέψουμε ένα μικρό απροστάτευτο εγώ σε ένα μεγάλο εμείς. Άνθρωποι όπως όλοι μας, αλλά και εθελοντές γιατροί που στηρίζουμε ιατρικά, θεραπευτικά και ψυχολογικά